Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου, καλώς ήρθατε στο Καραϊσκάκης. Ξανά έχουμε μπει στην τελική ευθεία για την σημαντική αναμέτρηση αυτή, με την οποία με νίκη ο Ολυμπιακός μπορεί να σφραγίσει το 38ο πρωτάθλημα της ιστορίας του και 13ο τα τελευταία 15 χρόνια, από το 1997 και έπειτα, με δύο διακοπές, δύο διαλύματα από τον Παναθηναϊκό το 2004 και την περσινή αγωνιστική περίοδο. Πάμε ξανά να θυμίσουμε τις ενδεκάδες των δύο αντιπάλων, να δούμε πώς θα παίξει ο Ολυμπιακός του Βαλβέρδε και η ΑΕΚ του Χιμένεθ, με 4-2-3-1 γηπεδούχοι και κατά τα δοκάρια τον Πάρντο, αριστερά τον Χολέμπας, δεξιά τον Μανιάτη, Μέλμπερκ και Παπαδόπουλος. Στο κέντρο της άμυνας, Μοδέστο και η Μπαγά σε δύο αμυντική μέση. Ο Ριέρα στα αριστερά που επανέρχεται μετά την τιμωρία του. Μιραλά στα δεξιά. Ο Φουστέρ πίσω από τον ομαδικό προθυμένο του Τζεμπούρ, ο οποίος Αλγερινός τίθεται αντιμέτωπος της παλιάς του ομάδας, και όταν το είχε κάνει αυτό παλιότερα με τον Πανιόνιο απέναντι στον Ατρόμητο είχε σκοράρει. Όπως βέβαια έχει σκοράρει και με τη φανέλα του Πανιωνίου δύο φορές απέναντι στην ΑΕΚ, δύο διαδοχικά χρόνια. Να δούμε πώς θα παραταχθεί και η ΑΕΚ του Μανουέλ Χιμένεθ, η οποία παίζει με 4-4-2 και ρόμπο στη μεσαία γραμμή. Τον Σάχα κατά από τα δοκάρια. Αυτή είναι η 18η της ομάδας, οι 11 μαζί με τους αλπνευματικούς. Ο Σάχα λοιπόν κατά από τα δοκάρια, Νασούντι και Ματέος στο κέντρο της άμυνας. Ο Λαγός στα αριστερά με τον Μανολά στα δεξιά. Ο Καφές, ο Ντιόπο, Μίτσελ και ο Γκερέιρο, οι τέσσερις της μεσαίας γραμμής σε διάταξη ρόμπου, όπως βλέπετε στο γράφημα. Μπροστά ο Μπαχά με τον Σκόκο. Αρκετά τα προβλήματα για την ΑΕΚ Στράτο, κυρίες και κύριοι. Ναι, βεβαίως. Καταρχάς έχει προβλήματα και ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ. Ο Ολυμπιακός έχει να απαντήσει στην απουσία των δύο βασικών ακραίων αμυντικών του, δηλαδή του Τοροσίδη που εκτεί την ποινή τιμωρία του από το ντέρμπι με τον Παναθηναϊκό, το επεισοδιακό αυτό ντέρμπι. Ιδανικές καιρικές συνθήκες εδώ στο Καραϊσκάκης, ενώ λείπει και ο Ραούλ Μπράβο, ο οποίος δοκίμασε χτες, δεν μπόρεσε να μπει σε κανονικούς ρυθμούς και έτσι έμεινε εκτός 18άδας. Ο Μανόλο Χιμένεθ έχει πρόβλημα στον άξονα της ομάδας, δηλαδή καταρχάς λείπει η μεγάλη φυσιογνωμία και ο σκόρερ του αγώνα της Τούμπας την περασμένη Τετάρτη στον ημιτελικό του κυπέλου, ο Τραϊανός Δέλλας. Λείπει ο Γρηγόρης ο Μάκος, λείπει και ο σκόρερ, πρώτος σκόρερ της ΑΕΚ με 9 γκολ, μαζί με τον Σκόκο, ο Μπλάνκο. Και σε αυτά τα προβλήματα καλούνται να απαντήσουν οι δύο προπονητές από τον πάγκο. Μεγάλη σημασία το παιχνίδι για τον Ολυμπιακό, που επαναλαμβάνουμε με νίκη σήμερα σφραγίζει τον εφετινό του τίτλο, ο οποίος θα είναι σημειωτέων ο 13ος στα 15 τελευταία χρόνια από το 1997. Να περάσουμε όμως, για να μας πούν λεπτομέρειες για την διάταξη των ομάδων, στους συναδέλφους μέσα στον αγωνιστικό χώρο, ξεκινώντας από τον Μίλτο Θεοδοσίου, που βρίσκεται και θα βρίσκεται σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού δίπλα στον πάγκο της ΑΕΚ. Μίλτο. Τα αγωνιστικά πλάνα λοιπόν του Μανόλο Χιμένεθ δεν φαίνονται εκπλήξεις, με δεδομένες, όπως αναφέρατε πολύ σωστά, τις σημαντικές απουσίες που έχει στο σημερινό παιχνίδι. Το επιτυχημένο, όπως έχει αποδειχθεί στα προηγούμενα παιχνίδια, τελευταία επιτυχημένα αποτελέσματα της ΑΕΚ, 4-4-2 με ρόμπο στη μεσαία γραμμή, διατηρείται. Και ο Σκόκο, αφού έχει αποδείξει ότι τα πάει πολύ καλά σε αυτή τη θέση, άλλωστε το έχει πει και ο ίδιος ότι αυτή είναι η θέση του, να παίζει στην επίθεση σε έναν ελεύθερο ρόλο. Το διατηρεί λοιπόν αυτό το 4-4-2, με τον Μανολά να τον προτιμά στα δεξιά της άμυνας έναντι του Γεωργέα, ο οποίος έχει επιβαρυνθεί από τα συνεχόμενα παιχνίδια και προτιμά τον Μανολά ως δεξιό μπακ. Εντυπωσιακή ατμόσφαιρα, Στράτο, κυρίες και κύριοι, στο Καραϊσκάκι. Καμία σχέση με το προηγούμενο μάτς που παρακολουθήσατε από την Νέα Ελληνική Τηλεόραση κόντρα στον Εργοτέλη. Καμία σχέση με τις άδειες κερκίδες. Βλέπετε ότι είναι πολύ λίγες οι άδειες θέσεις που υπάρχουν, ελάχιστες. Και αυτή είναι η διαιτητική τριάδα. Οι κύριοι Παμπορίδης, Ακρίβος και Πάνου έχουν ακούσει αρκετά οι διαιτητές φέτος. Μακάρι να τα πάνε καλά σήμερα και να περάσουν απαρατήρητοι, γιατί αυτό είναι το βασικό νόημα και αυτό είναι η βασική πρακτική για τους διαιτητές, ότι πρέπει να περνούν απαρατήρητοι, να μην τους συζητάει κανένας μετά τα παιχνίδια. Ο Βασίλης Παμπορίδης, τον οποίον βλέπουμε εδώ μαζί με τους βοηθούς του, είναι από το Κελκής, είναι έμπειρος διαιτητής, είναι για 6η χρονιά στην Super League, από το 2005 διαιτητεύει, είναι γυμναστής και είναι το 12ο παιχνίδι στην εφετινή σεζόν που διαιτητεύει. Για όσους ασχολούνται με τους αριθμούς και τα στατιστικά, να σημειώσουμε ότι στα 11 προηγούμενα μάτς 7 φορές κέρδισαν οι γηπεδούκοι, μόνο μία η φιλοξενούμενη ομάδα, ενώ 3 μάτς
έληξαν ισόπαλα. Πάμε και στον πάγκο του Ολυμπιακού, στον Νίκο τον Παγιωτέλη, για να μας πει για το σύστημα το γνωστό πλέον, το 4-2-3-1 του Βαλβέρντε. Και έχουμε πει πολλές φορές φέτος ότι ο Ολυμπιακός χωρίς Συμπαγάσα δεν γίνεται. Αν και ο Ολυμπιακός φέτος και κυρίως σε αυτό το παιχνίδι έχει και σημαντικές επιστροφές, έτσι, τον Ριέρα και τον Μιραλάς. Ακριβώς, ξαναβρίσκει, θα μπορούσαμε να πούμε, τη δύναμή του στα άκρα, στα δημιουργικά άκρα της επίθεσης του Ολυμπιακός, καθώς φάνηκαν οι ελλείψεις τους, ειδικά στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ στην καυτή ατμόσφαιρα της Τούμπας, εκεί όπου ουσιαστικά όταν κουράστηκε ο Συμπαγάσα, ο Ολυμπιακός δεν μπορούσε να δημιουργήσει κάποια καλή στιγμή μπροστά στην εστία του ΠΑΟΚ. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε ότι θα έχει ακόμα δύο δυνάμεις από πλευράς των Ερυθρολεύκων, ο Ερνέστο Βαλβέρντε με τον Ριέρα και Μιραλάς. Μάλιστα ο Μιραλάς, ο οποίος γνωστοποιήσει ότι έχει μείνει εδώ και αρκετό καιρό χωρίς γκολ, θέλει να επιστρέψει με ένα τέρμα. Ενός λεπτού σιγή τώρα για τα θύματα του φωνικού τσουνάμι στην Ιαπωνία, κάτι που αποδεικνύει ότι είμαστε πολύ μικροί όλοι μας μπροστά στις φυσικές καταστροφές. Ένα αφόρμητο ομαδικό χειροκρότημα από τους περίπου 35.000 θεατές, 33.000, οι οποίοι σεβάστηκαν απόλυτα την ενός λεπτού σιγή. Και όλα έτοιμα να ξεκινήσει το ντέρμπι, το μεγάλο ντέρμπι ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Ένα από τα πρόσωπα του παιχνιδιού είδαμε πριν, τον Τζεμπούρ, που τίθεται αντιμέτωπος με την πρώην ομάδα του. Ο Χιμένεθ είπε ότι δεν υπάρχουν φιλίες, δεν θα τον χαιρετήσουμε τον Τζεμπούρ πριν από το παιχνίδι, αλλά όταν ξεκινήσει και για 90 λεπτά είμαστε εχθροί, ακόμη και εντός εισαγωγικών, έτσι. Η ΑΕΚ είναι στην σέντρα με Μίτσελ και Γκερέιρο. Η ΑΕΚ, η οποία φοράει την γαλάζια εμφάνιση. Είναι θέμα τύχης για Γκούρι, το κάνει η Μίλτε Θεοδοσίου. Έτσι φαίνεται στα τελευταία παιχνίδια, όποτε έχει φορέσει την γαλάζια εμφάνιση και από την αρχή της σεζόν σε ορισμένα μάτς και ευρωπαϊκά, έχει φέρει επιτυχημένα αποτελέσματα. Μόνο μια ισοπαλία και τα υπόλοιπα μάτς είναι νικηφόρα για την ΑΕΚ. Μάλιστα, να δούμε αν θα πιάσουν τα γκούρια. Πολλοί είναι και οι προπονητές αλλά και οι ποδοσφαιριστές που είναι προληπτικοί, θα λέγαμε, και κάνουν τα ίδια πράγματα, ακολουθούν την ίδια ρουτίνα πριν από ένα τόσο μεγάλο παιχνίδι όπως είναι το σημερινό. Όρθιοι και οι δύο προπονητές, και ο Χιμένεθ από πλευράς ΑΕΚ και ο Βαλβέρντε. Τέταρτη φορά αντιμέτωποι. Ο Χιμένεθ μέχρι στιγμής έχει το 3-3. Το 2008 Εσπανιόλ Σεβίλη 2-4. Στην Εσπανιόλ ο Βαλβέρντε, στη Σεβίλη ο Χιμένεθ. Το 2009 Σεβίλη Βιγιαρεάλ 3-2. Στην Σεβίλη πάντα ο Χιμένεθ, στη Βιγιαρεάλ ο Βαλβέρντε. Τότε είχε βάλει γκολ και ο Φουστέρ που παίζει τώρα στον Ολυμπιακό. Και τον Νοέμβριο ΑΕΚ Ολυμπιακός 1-0. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τους φιλοξενούμενους στην πρώτη επίθεση. Ο Μπαχά όμως δεν καταφέρει να συγκρατήσει και η μπάλα είναι πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Να δούμε πώς θα βγει στο παιχνίδι και αυτός ο ρόμβος που έχει σχεδιάσει ο Χιμένεθ στα χαρτιά του, γιατί πολλές φορές οι προπονητές σχεδιάζουν στο πινακάκι και στα χαρτιά τους, αλλά ο καθρέφτης, ο πραγματικός, είναι το γήπεδο και εκεί φαίνεται τι μπορούν να κάνουν οι 22 ποδοσφαιριστές. Ο Μανολάς, δυνατή εκτέλεση, ο Μόλμπερ κερδίζει τον Μπαχά και ο Παπαδόπουλος, αρχηγός του Ολυμπιακού, σήμερα θα απομακρύνει. Ο Τζεμπούρ, ωραία, ελευθερώνει δεξιά για τον Μιραλάς, κάνει την κίνηση ο Μανιάτης. Έχει ανέβει ο Φουστέρα, αλλά έχουν επιστρέψει οι ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Αλλαγή παιχνιδιού για τα αριστερά και τον Ριέρα. Βγαίνει πάνω το Μανολά σε μια πρώτη μονομαχία των δύο. Ψηλά κορμιά και οι δύο. Θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον αυτή η μονομαχία. Και το πρώτο κόρνερ που φέρνει κόσμο αρκετό μπροστά από την εστία του Σαχά με τον Ιμπαγάσα. Έναν από τους πολυτιμότερους παίκτες του Ολυμπιακού εφέτος και έναν άνθρωπο ο οποίος δείχνει ότι μπορεί να δώσει λύσεις. Χωρίς αυτόν ο Ολυμπιακός μοιάζει μισός. Ο Παμπορίδης ελέγχει και κάποιες προξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ό,τι καλύτερο για όλους μας και για το παιχνίδι. Τόσο νωρίς ένα γκολ από τον Ολυμπιακό, ο οποίος ανοίγει το σκορ πριν καν συμπληρωθούν 2 λεπτά παιχνιδιού, με τον Αλγερινό, όπως είχε κάνει τότε που πήγε από τον Ατρόμητο στο Πανιόνιο, να τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ο Τζεμπούρ
Τζεμπούρ. Τελευταία στιγμή δεν μπορεί κανείς να τον ανακόψει, ούτε ο Λαγός, τον οποίος τον άφησε, και έτσι ο Αλγερινός σε ένα από τα πιο εύκολα γκολ της καριέρας του Στράτο. Έτσι μόνο από τη μικρή περιοχή με το κεφάλι δεν χανόταν αυτό. Ναι, σίγουρα πρόκειται για ένα γκολ που η ευθύνη της άμυνας της ΑΕΚ είναι μεγάλη. Δύο συνεχόμενες κεφαλιές μέσα στην περιοχή. Ενώ την πιο σημαντική ευθύνη κατά την άποψή μου φέρει ο Λαγός, ο οποίος έχασε τον Τζιμπούρ, ο οποίος βγήκε μόνος και μαρκάρει στο τέτα-τέτ. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια θαυμάσια εκτέλεση κόρνερ από τον Αριέλ Μπαγάσα, υπάρχει μια κεφαλιά από τον Ριέρα και υπάρχει και η εκτελεστική από το Μοντέστο, και υπάρχει βέβαια και μια επίδειξη εκτελεστικής δυνότητας από τον Ράφικ Τσιμπούρ. Το παιχνίδι λοιπόν ξεκινάει με τον Ολυμπιακό μπροστά στο σκορ, ενώ βαδίζουμε προς το τρίτο λεπτό. Νωρίς λοιπόν το γκολ από τον Τζεμπούρ βάζει στη θέση του οδηγού τον Ολυμπιακό, και είμαι σίγουρος, Νίκο Παγιωτέλη, ότι υποδέχτηκαν με περίσσια χαρά στον πάγκο, έτσι. Ακριβώς, αλλά και με σκεφτικότητα, καθώς το Ερνέστο Βαλβέρντε γνωρίζει ότι ίσως ένα τέτοιο γρήγορο γκολ κάνει την ομάδα του να χαλαρώσει. Με αποτέλεσμα να μην γίνει αυτό που ζητάει, όπως πάντα, δηλαδή πίεση συνέχεια σε όλο το γήπεδο, έτσι ώστε να γίνουν περισσότερα λάθη και περισσότερες ευκαιρίες. Βέβαια αυτό θα φανεί στην πορεία του αγώνα. Πάμε και στον πάγκο των φιλοξενούμενων. Παγωμάρα, Μίλτο Θεοδοσίου. Ακριβώς, Παγωμάρα. Πάντως η πρώτη αντίδραση του Μανώλη Χιμένεθ ήταν να χαμογελάσει, περίληπος θα το έλεγα, και επιδεικτικά πέταξε το μπουφάν που φορούσε στον πάγκο της ομάδας, εκεί που βρίσκονται δύο αναπληρωματικοί της ΣΑΙ, και τώρα είναι πλέον μόνο με το σακάκι. Μάλιστα, ο Φουστέρ θα περάσει από τον Διόπ, θα πάρει φάουλ από τον Σενεγαλέζο. Για κάποιες παρατηρήσεις στον Ιμπαγάσα, ο οποίος θέλησε να συνεχίσει γρήγορα τη φάση ξανά, πως κάνει ωραία την τρίπλα ο Φουστέρ και παίρνει το φάουλ από τον Σενεγαλέζο. Συνήθως πάντως τα ντέρμπι Ολυμπιακού ΑΕΚ έχουν γκολ. Γενικά οι δύο ομάδες μας προσφέρουν και καλό θέαμα. Ο Ματέος βγαίνει πρώτου Τζεμπούρ αυτή τη φορά και κόβει. Ο Γκερέιρο φέρνει ωραία την μπάλα μπροστά, αλλά ο Αβραάμ θα κόψει. Δυνατά ο Ματέος και με τα δύο πόδια. Παρατηρήσει από τον Παμπορίδη, του λέει είναι η τελευταία φορά, γιατί πήγε πολύ δυνατά. Κοιτάξτε, με τα δύο πόδια ο Ισπανός πάνω στον Αργεντίνο, έστω και αν βρήκε την μπάλα. Είναι φάουλ το οποίο δίνει με τις τάπες πάνω στον Μοντέστο. Ένα στοίχημα για την ομάδα της ΑΕΚ και το Χιμένεθ είναι ο Μανολάς. Να δούμε, Στράτο, τώρα την ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, καθώς έπαιξε γρήγορα την μπάλα. Ο Μίτσελ τελευταία στιγμή παραχωρεί κόρνερ. Πάλι συνελήφθη κοιμόμενη η άμυνα της ΑΕΚ, κάτι που έγινε και στη φάση του γκολ. Εδώ γύρισε πολύ ωραία ο Μανιάτης, αλλά δεν βρέθηκε κανείς στην πορεία της μπάλας παρά μόνο ο Μίτσελ, ο οποίος παραχώρησε το κόρνερ. Έχει πρόβλημα στα άκρα η ΑΕΚ, και ό,τι έλεγα για τον Μανολά υπάρχει και από την αριστερή πλευρά, από τον Λαγό. Ο Μανολάς είναι η δεύτερη φορά που παίζει στα πλάγια φέτος. Να δούμε το κόρνερ. Ο Ιμπαγάσα έξω για τον Φουστέρ. Αυτή τη φορά διαβάζει τη φάση ο Σκόκο και βγαίνει για να κόψει. Ο Μανιάτης για τον Ιμπαγάσα δεν κάνει καλό κοντρόλ. Ο Αργεντίνος και παραχωρεί το πλάγιο. Γρήγορα θέλει να παίξει ΑΕΚ με τον Μίτσελ. Ο Παπαδόπουλος θα κόψει. Ωραία η ενέργεια από τον Μανιάτη. Ο Ριέρα για τον Φουστέρ. Είναι πάνω του ο Λαγός, τον ξεπερνάει όμως ο Ισπανός και μοιράζει στα αριστερά για τον Τζεμπούρ. Τώρα βγαίνει πάνω του ο Μανολάς που βλέπετε αφήνει χώρο, έτσι έκανε και νωρίτερα στον Ριέρα. Ο Φουστέρ θα σουτάρει πάνω στον Ματέος. Επιμένει πάντως ο Ολυμπιακός με τον Κολέμπας που αντικαθιστά τώρα άλλου. Μπράβο, ο Μοδέστο. Υπάρχει φάουλ του Διόπ. Του σφυρίζει ο Παμπορίδης. Το φάουλ του Διόπ πάνω στον Φουστέρ. Δεύτερο φάουλ του Σενεγαλέζου. Βλέπετε πως τράβηξε από πίσω τον Ισπανό. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος αυτά τα λεπτά, τα 7 που παίζουμε μέχρι στιγμής, έχει κλείσει την ΑΕΚ. Μια ΑΕΚ που δεν έχει καταφέρει μέχρι στιγμής να περάσει ούτε το κέντρο. Επιμένει με δύο κόρνερ από αριστερά και δεξιά και μια στημένη μπάλα τώρα με τον Ιμπαγκάσα. Το πλασέ και γκολ! 2-0. Νωρίς με τον Όλαφ Μέλμπεργκ. Ο Ολυμπιακός δείχνει να καθαρίζει το μάτς. 2-0 στο 7ο λεπτό με το πρώτο γκολ του Σουηδού στο πρωτάθλημα. Περίληπος ο Κιμένεθ δεν μπορεί να πιστέψει. Η ομάδα του Παραπέη σε αυτά τα πρώτα 7 λεπτά έχει δεχτεί 2 γκολ από 2 στημένες μπάλες. Στην αρχή ήταν ο Τζεμπούρ, τώρα είναι ο Μέλμπεργκ που ρίχνουν την ΑΕΚ στο καναβάτσο. Βλέπετε στο κέντρο της άμυνας κανείς άλλος παρά μόνο ο Σουηδός.
ο οποίος δικάει τους πάντες και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για δεύτερη φορά. Προλαβαίνει τον Ματέος και με ωραία προβολή με το δεξί κάνει το 2-0. Ο Ολυμπιακός θέλει να δώσει πανηγυρικό τόνο όχι μόνο στη νίκη, τη διαφαινόμενη νίκη και την κατάκτηση του πρωταθλήματος 2-0 τόσο νωρίς στο 7ο λεπτό, ούτε στα χειρότερα όνειρα, στους χειρότερους εφιάλτες. Βλέπετε την αντίδραση των δύο προπονητών, στους χειρότερους εφιάλτες του Χιμένεθ και στα καλύτερα όνειρα του Βαλβέρντε. Με δύο στημένα λοιπόν, εκτελεσμένα και τα δύο το πρώτο κόρνερ, το δεύτερο φάουλ, εκτελεσμένα και τα δύο από τη μεγάλη μορφή του Ολυμπιακού στον χώρο του κέντρου, Τόνι Μπαγάσα, αποδίδει το γνωστό σύστημα του Ολυμπιακού που συνήθως αποδίδει στα πρώτα ημίχρονα, δηλαδή πίεση ψηλά. Η ΑΕΚ, η οποία όπως είπε και ο Γρηγόρης πριν από λίγο, είχε η ΑΕΚ, η οποία μέχρι στιγμής δεν έχει καταφέρει να περάσει σχεδόν την μεσαία γραμμή. Να διορθώσω, είναι το δεύτερο γκολ του Μέλμπερκ. Είχε πετύχει και ένα κόντρα στην Κέρκυρα, στην δεύτερη αγωνιστή του πρωταθλήματος. Ο Φουστέρ θα περάσει, ο Ισπανός τελευταία στιγμή, ο Λαγκός, ο Καφές θα κόψει για τον Μίτσελ. Η ΑΕΚ τώρα στην κόντρα, είναι άδειο το κέντρο του Ολυμπιακού. Στα αριστερά είναι ο Σκόκο και κάνει κίνηση ο Λαγκός. Κρατάει ο Αργεντινός, θέλει να περάσει τον Γκερέιρο, βγαίνει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, είναι πεσμένος κάτω από χτύπημα του Μιραλάς. Θα χρειαστεί να δούμε την επανάληψη για να καταλάβουμε αν ο Βέλγος βρήκε τον Σκόκο στο πρόσωπο, ο οποίος είναι πεσμένος. Διαμαρτύρεται για αγωνιά. Όντως υπάρχει αγωνιά του Μιραλάς στον λαιμό του Σκόκο. Φάουλ για την ΑΕΚ. Από φάουλ και κόρνερ του Ολυμπιακού από δύο στημένες μπάλες έχει έρθει το 2-0 μέχρι στιγμής. Να δούμε αν η ΑΕΚ θα καταφέρει να μπει στο παιχνίδι στο 1ο λεπτό. Παρατηρήσεις από τον Παμπορίδη, Σεμανιάτη και Ντασούτη για τραβήγματα μέσα στην περιοχή. Ο Σκόκο με δυνατή εκτέλεση τελευταία στιγμή, ο Κολέμπας, και ενώ ο Ματέος είχε κινηθεί πάνω στην μπάλα, ο Πάρντο δίστασε να βγει. Εδώ βλέπετε πως λίγο έλειψε να κουμπίσει την μπάλα ο Διόπ και να τη στείλει στα δίχτυα. Ξανά ο Σκόκο με πολύ φάλτσο, ο Ριέρα. Ο Τζεμπούρ είναι με το Σκόκο, ο Αλγερινός θα παραχωρήσει το πλάγιο. Η ΑΕΚ, η οποία σίγουρα Μίλτο Θεοδοσίου εκτός από την Παγκομάρα, τώρα υπάρχει εκνευρισμός στον πάγκο της ΑΕΚ. Υπήρχε εκνευρισμός τη στιγμή που δέχτηκε το δεύτερο γκολ η ΑΕΚ. Ο Μανώλη Χιμένεθ γύρισε και εκνευρισμένος χτύπησε δυνατά τον πάγκο. Δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που συμβαίνει, γιατί στο τελευταίο διάστημα η ΑΕΚ είχε δουλέψει πολύ στις στημένες φάσεις και δέχτηκε δύο γκολ από τον Ολυμπιακό από στημένες φάσεις. Ζήτησε από τους παίκτες του τώρα ηρεμία, να ανεβάσουν την απόδοσή τους για να μπορέσουν να πετύχουν ένα γκολ και να μπουν στο παιχνίδι. Και όχι μόνο αυτό που λες, αλλά στα τελευταία 4 μάτς η ΑΕΚ δεν είχε δεχτεί γκολ. Ακριβώς. Ήτανε τα 3 με τον ΠΑΟΚ, τώρα για το πρωτάθλημα, τα 2 για το κύπελλο και το 1-0 απέναντι στην Καβάλα στο Ολυμπιακό στάδιο. Τώρα δέχτηκε 2 μαζεμένα και πολύ γρήγορα. Να δούμε αν θα καταφέρει να συνέλθει. Βέβαια στο ποδόσφαιρο ποτέ μη λες ποτέ, έτσι. Κανένα μάτς δεν κρίνεται στο 7ο λεπτό όταν σκόραρε για δεύτερη φορά ο Ολυμπιακός. Μπήκε πολύ πιο φυσικά ο Ολυμπιακός στο παιχνίδι. Έδειξε ότι το θέλει πολύ περισσότερο. Διαμόρφωσε μόλις το 7ο λεπτό το 2-0 με δύο στημένα, παραλαμβάνουμε, του μεγάλου ηγέτη στον χώρο του κέντρου του Ιμπαγάσα. Να δούμε τι μας επιφυλάζει η συνέχεια. Η ΑΕΚ που προσπαθεί να αντιδράσει, έστω και σπασμωδικά εδώ, ένα μακρινό σουτ. Με τον Μπαχά, ο οποίος κινήθηκε ωραία έξω από την περιοχή, αλλά το σουτ που έπιασε ήταν απογοητευτικό. Δεν απειλήθηκε καθόλου. Κάποιες οδηγίες τώρα από τον Αλέκο Ράντο. Νίκο Παγιωτέλη, στο Κολέμπας είναι. Ναι, σχετικά με το ποιους θα πρέπει να μαρκάρουν στα στημένα, το όπως είδαμε και προηγουμένως κατά τις παρατηρήσεις του κ. Παμπορίδη, το μαρκάρισμα του Μασούτη το παίρνει ο Μανιάτης, ενώ τον Αβραάμ Παπαδόπουλο, ο Αβραάμ Παπαδόπουλος παίρνει τον Παπαδόπουλο. Ο Διόπ, ο οποίος είναι πανίσχυρος ψηλά, το έδειξε και τώρα που πήρε την κεφαλιά. Ο Μανολάση για τον Μίτσελ. Πιέζεται ο Καφές, τελικά βρίσκεται τη λύση με τον Μασούτη να μοιράζει στον Λαγό. Δυνατά ο Ιμπαγάσα πάνω στην μπάλα. Και είδαμε και σε αυτή την περίπτωση πώς αποδίδει το pressing ψηλά του Ολυμπιακού. Ο Αβραάμ Παπαδόπουλος θα πάρει το φάουλ από τον Γκερέιρο. Βλέπετε τον
Βραζιλιάνο με το πολεμικό διαβατήριο. Εξαιρετικό αριστερό πόδι, κυρίως στα στημένα. Πώς πίεσε από πίσω τον αρχηγό του Ολυμπιακού. Το 10ο λεπτό ο Ολυμπιακός προηγείται 2-0. Ενδεικτικό της πίεσης είναι ότι δεν έχουμε σημειώσει καμία φάση στο μπλοκάκι μας παρά μόνο τα 2 γκολ, έτσι. Στο δεύτερο λεπτό με τον Τζεμπούρ από τη μικρή περιοχή και στο 7ο με παρόμοιο τρόπο ο Μέλμπεργκ. Λάθος συνεννόηση μεταξύ Μανολά και Ματέος. Ο Μίτσελ για τον Λαγό. Δεν μπορεί να βρει τον Μπαχά. Ο Μανιάτης μετά θα παραχωρήσει το πλάγιο. Πάντως στα τελευταία 3-4 λεπτά η ΑΕΚ δείχνει να ισορροπεί το παιχνίδι και να κινείται, να κερδίζει κάποια μέτρα στο γήπεδο και να κινείται απειλητικά προς την περιοχή του Ολυμπιακού. Χωρίς βέβαια να έχει καταφέρει να δημιουργήσει κάποια φάση εκτός από την στημένη μπάλα με το φάουλ του Σκόκο που δεν πρόλαβε ο Ντιόπ και παραχώρησε κόρνερ ο Ολυμπιακός. Στο 13 είμαστε τώρα με τον Τζεμπούρ, με το τακουνάκι. Ωραία ο Μοντέστο, αλλάζει παιχνίδι για τον Ριέρα. Πάλι τον έχει από μακριά ο Μανολάς. Ο Ριέρα θέλει να ταλαιπωρήσει τον Μανολά. Τελευταία στιγμή ο Νασούτη θα απομακρύνει τον κίνδυνο. Εδώ δεν πρέπει να χρεωθεί η απόκριση του Μανολά. Μάλλον λάθος του Ριέρα που του ξέφυγε ο έλεγχος της μπάλας. Πρέπει να καταλογιστεί στον Ριέρα το λάθος. Όντως ο Μανολάς, ο οποίος η αλήθεια είναι το παιδί δεν είναι δεξιμπακ, δεν έχει συνηθίσει να παίζει ως δεξιός οπισθοφύλακας. Αφήνει πολύ χώρο στον Ριέρα μέχρι να ανέβει πάνω του. Τα πρώτα βήματα της καριέρας που έπαιζε σαν δεξιμπακ, κυρίως τον χρησιμοποιούσε ο Σάκη Τσιόλη στο Τρασίβουλο. Ο Ριέρα ξανά στα αριστερά με τον Καφέ πάνω του. Στο δεύτερο δοκάρι, σέντρα, χάνει τη φάση ο Σάχα, ο Νασούτη παραχωρεί κόρνερ. Ακόμη ένα για τον Ολυμπιακό με τον Μέλμπεργκ να ανεβαίνει ξανά. Βλέπετε πως χάνει τη φάση ο Σάχα, ο Νασούτη στο δεύτερο δοκάρι παραχωρεί το κόρνερ. Εδώ και πάλι η άμυνα της ΑΕΚ σε πανικό, κυρίως στα ψηλά, χωρίς να υπάρχει μέσα στην περιοχή παίκτης του Ολυμπιακού. Ο Φουστέρα αυτή την φορά πηγαίνει στο κόρνερ για να εκτελέσει. Ο Μανολάς δεν μπορεί, ξανά ο Μέλμπεργκ. Στα στημένα η ΑΕΚ δείχνει να έχει σοβαρό πρόβλημα μέχρι στιγμής και δεν χρειάζεται να πούμε εμείς πολλά παραπάνω από το να δείτε το σκορ. Και τα δύο ήταν από κόρνερ και φάουλ. Εδώ ξανά ο Μανολάς και ο Ματέος έχασαν το Μέλμπεργκ. Βλέπετε και την αντίδραση των δύο προπονητών. Ο Χιμένεθ φυσικά τα έχει με την άμυνά του. Ο Βαλβέρντε θα ήθελε ένα τρίτο γκολ για να τελειώσει το παιχνίδι τόσο νωρίς, για να κλειδώσει το μάτς ο Ολυμπιακός. Αν και είπαμε ότι στο ποδόσφαιρο όλα μπορούν να αλλάξουν μέσα σε 5 λεπτά. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Και αυτό το 15 λεπτό της αμυντικής παρουσίας της ΑΕΚ επιβεβαιώνει με τον πιο τρανό τρόπο τι σημαίνει Τραϊανός Δέλλας για την άμυνα της ΑΕΚ. Δεν έχεις καθόλου άδικο, Στράτο. Ο Λαγός ανοίγει το κοντρόλ. Πάμε στο Μίλτο Θεοδοσίου. Μίλτο. Υπάρχει πρόβλημα συνεννόησης όντως στην άμυνα της ΑΕΚ. Έχει φανεί σε όλα αυτά τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού και μάλιστα υπήρξε συνεννόηση εδώ του Μανώλη Χιμένεθ με τον συνεργάτη του. Μήπως αλλάξει κάτι στην άμυνα, μήπως περάσει το Μανολά στο κέντρο της άμυνας και φέρει τον Νασούτη ως δεξιό μπακ. Γιατί δεν βγαίνουν τα μαρκαρίσματα σωστά. Ο Μανολάς δεν ξέρει καλά τη θέση και δημιουργείται πρόβλημα. Βεβαίως, για να μην αδικούμε την εμφάνιση του Ολυμπιακού μέχρι στιγμής, βλέπουμε ότι εδώ ο Ριέρα πιέζουν ψηλά οι παίκτες του Ολυμπιακού. Είναι πολύ παθιασμένοι για την νίκη. Αυτή τη νίκη που θα τους επισφραγίσει την κατάκτηση του αφιτινού τίτλου του πρωταθλητή. Στον πάγκο της ΑΕΚ υπάρχει και ο Γιάχιτς που μπορεί να παίξει στο κέντρο της άμυνας, όπως και ο Γεωργιάς που μπορεί να παίξει δεξιά. Ακόμη και ο Γκέντζογλου έχει χρησιμοποιηθεί σε ρόλο στόπερ, αν θέλει να ψάξει κάποια λύση δίπλα του, από αυτούς που βρίσκονται δίπλα του, ο Μανούλο Χιμένεθ. Ο Αραμπατζής, ο Έντερ, ο Μπέρνς και ο Λιμπερόπουλος είναι οι υπόλοιποι. Ενώ από την άλλη πλευρά ο Νικοπολίδης, ο Ντουντού, ο Πάντελης, ο Ζαϊρή, ο Ρόμενταλ, ο Λουκάδο και ο Ποτουρίδης είναι οι 7 που κάθονται δίπλα στον Ερνέστο Βαλβέρντε. Βέβαια και οι δύο προπονητές το ζουν ιδιαίτερα έντονα το μάτς, όρθιοι από την αρχή, από το ξεκίνημά τους. Δεν θα μπορούσε να γίνει και διαφορετικά με τέτοια εξέλιξη. 2-0 από το 7ο λεπτό για τον Ολυμπιακό. Μπαχά εδώ είναι offside. Έτσι κι αλλιώς ο Μαρινός ζήτησε πιο γρήγορα την μπάλα. Αυτό λέει στον συμπαίκτη του. Ξανά η προηγούμενη φάση. Βλέπετε πως είναι πίσω από την άμυνα του Ολυμπιακού ο Ναμπίλ Μπαχά, που ψάχνει ακόμη το πρώτο του γκολ με τη φανέλα της ΑΕΚ. Μοδέστο για τον Μιραλάς.
Αλλάζει με τον Τζεμπούρ και ξεχύνεται μπροστά ο Βέλγος. Έχει απέναντι τον Ματέος. Ο Μιραλάς μπαίνει στην περιοχή. Σπάει την μπάλα δεξιά και γυρίζει ο Σαχά τελευταία στιγμή. Θα αποκρούζει την μπάλα πριν να αυτή φτάσει στον Φουστέρ. Ο Χολέμπας με το κεφάλι πίσω στον Πάρντο. Είδατε εσείς ξανά πως κινήθηκε ωραία ο Μιραλάς, αλλά ίσως κράτησε την μπάλα λίγο περισσότερο από ό,τι έπρεπε, χωρίς να εκδηλώσει την τελική του προσπάθεια. Ο Ριέρα τώρα ανοίγει το κοντρόλ και πετάει μόνος του την μπάλα έξω. Ο Μανολάς. Ματέος και Νασούτη έχουν εκτεθεί στα 2 γκολ που έχει δεχτεί η ΑΕΚ μέχρι στιγμής και τα 2 από το κέντρο της άμυνάς της. Μην ξεγελιάστε με το γεγονός ότι σκόραρε ο Τζεμπούρ μόνος του από τη μικρή περιοχή. Την πρώτη κεφαλή την είχε πάρει ο Μοδέστο, έτσι. Ο Τζεμπούρ τώρα θέλει να αλλάξει παιχνίδι. Ο Λαγός διαβάζει την πρόθεσή του και βγαίνει. Ο Βαγάσα, ο Φουστέρ, ο Μιραλάς μπαίνει στην περιοχή. Θα σουτάρει στην αγκαλιά του Σάχα. Στο 18 ακόμη μια φάση για τον Ολυμπιακό. Η ΑΕΚ, η οποία στα προηγούμενα 5-6 λεπτά είχε κερδίσει κάποια μέτρα στο γήπεδο, δείχνει ιδιαίτερα εκτεθειμένη όταν κάνει εύκολα λάθη στην κόρη της μεσαίας γραμμής. Ο Ολυμπιακός με ταχύτατες αντεπιθέσεις βγάζει τον Μιραλάς κυρίως μέσα στην περιοχή και από εκεί και πέρα είναι δύσκολα τα πράγματα για οποιονδήποτε αντίπαλο. Έτσι κι αλλιώς ο Μιραλάς έχει σκοράρει 12 φορές στο εφετινό πρωτάθλημα. Ο Πάρντο, ο Μοδέστο και ο Ριέρα. Ο Λέμπας αναγκάζεται να σταματήσει καθώς πήγαν 2 επάνω του. Κάνει το παγρόλο Τζεμπούρ. Διόπ. Ο Σεμιλαλέζος για τον Λαγό. Ο Λαγός ο οποίος είναι το νέο πρόσωπο στην αποστολή της εθνικής ομάδας. Λάθος τώρα από τον Σάχα. Ο Τζεμπούρ βγάζει τέταρτε τον Φουστέρ. Προλαβαίνει τον Σάχα. Περνάει 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Νταβίδ Φουστέρ βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα του 38ου πρωταθλήματος στην ιστορία του Ολυμπιακού. Ο Φουστέρ πρόλαβε πάλι τους κεντρικούς αμυντικούς της ΑΕΚ, πρόλαβε και τον Σάχα, πλάσαρε, η μπάλα κατέληξε αργά, βασανιστικά, σαδιστικά στα δίχτυα του Αργεντίνου. Δεν ξέρω αν υπήρχε και ανατροπή, αλλά έτσι κι αλλιώς η μπάλα πήγαινε προς τα μέσα. Άφησε ο Βαμπορίδης και το 3-0 είναι γεγονός με το 1 γκολ του Νταβίδ Φουστέρ. Βλέπετε το λάθος του Σάχα πάνω στον Τζεμπούρ, κοντρόλ και με τη μία δεν υπάρχει offside. Καλύπτεται το Φουστέρ, προλαβαίνει τους πάντες και νικάει για μία ακόμη φορά το Σάχα. 3-0 ο Ολυμπιακός. Ο Ματέος δεν μπορεί, όπως δεν μπορεί και ο Σάχα, και έτσι το 3-0 είναι γεγονός. Εντάξει, εδώ δεν σηκώνει κριτική αυτή η φάση. Προήλθε αυτό το γκολ το τρίτο που πλέον ο Ολυμπιακός δίνει διαστάσεις θριάμβου στην προδιαγραφόμενη νίκη του. Πρόκειται για ένα αδικαιολόγητο γκολ του Σάχα στο ελεύθερο. Έστειλε την μπάλα μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής στο Τζιμπούρ, ο οποίος πολύ ωραία έκανε την προωθημένη παλιά ανάμεσα στους 2 κεντρικούς αμυντικούς της ΑΕΚ και εύκολα ο Φουστέρ πρόλαβε την έξοδο του Σάχα και άφησε την μπάλα να κυλήσει αργά και βασανιστικά για την ΑΕΚ στα δίκτυα της ΑΕΚ. 3-0. Πάμε στο Μήτρο Θεοδοσίου. Αλλαγή συστήματος από τον Μανόλο Χιμένεθ μετά τα 3 γκολ του Ολυμπιακού. 4-2-3-1 γύρισε τώρα το σύστημα από Ρόμπο. Έχει πάει αριστερά ο Χαφ ο Σκόκο, δεξί Χαφ ο Μίτσελ, Διόπ και Καφέ στα αμυντικά Χαφ και ο Γκερέιρο πίσω από τον προωθημένο Μπαχά. Πάμε και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Πώς υποδέχτηκαν Νίκο Παγιωτέλη αυτό το τρίτο γκολ? Μοίρασαν συγχαρητήρια ουσιαστικά στον Τζιμπούρ, καθώς η δικιά του προσπίση του σουτάρι ήταν που τράβηξε τους 2 αμυντικούς και στη συνέχεια η λόμπα που έβγαλε προς τον Φουστέρ ήταν αυτή που δημιούργησε το τρίτο γκολ. Ένα τρίτο γκολ που σίγουρα ηρεμεί, θα μπορούσαμε να πούμε κάπως, τον πάγκο του Ολυμπιακού, καθώς θεωρούσαμε ότι τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο για την ομάδα της ΑΕΚ να ανατρέψει τα δεδομένα. Εδώ είδαμε ένα μαρκάρισμα του Νασούτη πάνω στον Φουστέρ. Δεν είναι κάτι σοβαρό για τον παίκτη του Ολυμπιακού που θα συνεχίσει κανονικά. 3-0, πηγαίνουμε προς το 22ο λεπτό. Η ΑΕΚ, όπως είχαμε πει και στην αρχή στο pre-game, είχε νικήσει πέρυσι με τα 2 γκολ του Σκόκο, 1-2. Νωρίτερα είχε 4 μάτς στα οποία δεν έχει σκοράρει ούτε καν ένα γκολ και στα οποία είχε ιτηθεί και στα 4. 3-0 την περίοδο 2005-2006, 1-0 τις περιόδους 6-7 και 7-8 και 2-0 την περίοδο 8-9.
Ένα σερί 7-0 χωρίς γκολ η ΑΕΚ σε αυτά τα 4 χρόνια πριν φτάσουμε στο περσινό 2-1 της ΑΕΚ με τα 2 γκολ του Σκόκο. Ενώ εδώ έχουμε αψιμαχίες μεταξύ του Ιμπαγάσα και του Γκερέιρο. Ο Παπορίδης σπέβδει να απομακρύνει τον Αργεντίνο. Ξανά δυνατό φάουλ, πολύ δυνατό από τον Ιμπαγάσα, ο οποίος μετά πήγε πάνω στον... Κοιτάξτε, πολύ δυνατό το φάουλ από τον Ιμπαγάσα. Κίτρινη κάρτα βέβαια για τον Αργεντίνο. Πήγε να τους δει συγγνώμη μετά ο Ιμπαγάσα. Λύθηκε η παρεξήγηση έτσι κι αλλιώς. Τα λένε οι δυο τους. Ένας Βραζιλιάνος και ένας Αργεντίνος, έστω κι αν ο Γκερέιρο έχει πολωνικό διαβατήριο και παίζει και στην εθνική ομάδα της Πολωνίας. Μια σωστή κίτρινη κάρτα για το δυνατό μαρκάρισμα του Ιμπαγάσα, η πρώτη στον αγώνα, για το δυνατό μαρκάρισμα του Ιμπαγάσα πάνω στον Γκερέιρο. Ο Ματέος θα πέσει, ο Μπαχά θα πάρει φάουλ από την παρέμβαση του Κολέμπας. Βλέπετε τον Γερμανό, κόσμος τώρα μπροστά από τον Πάρντο για αυτή τη στημένη μπάλα. Γρήγορα ιταλικά η εκτέλεση από τον Γκερέιρο στον Μπαχά, λάθος όμως από τον Μαρκινό. Ο Μοδέστο άλλαξε με τον Ριέρα και Κολέμπας τώρα. Έχει κάνει κίνηση ο Τζεμπούρ. Ο Φουστέρ θέλει να τροφοδοτήσει τον Αλγερινό. Θέλει να τους χαλάσει και τα σχέδια ο Γκερέιρο. Κρατάει πάντως ο Τζεμπούρ. Χάνει. Γκερέιρο για τον Μίτσελ. Η ΑΕΚ που προσπαθεί να συνέλθει πάνω που είχε ισορροπήσει το μάτς μετά το 2-0. Ήρθε το τρίτο γκολ για να τις χαλάσει τα σχέδια. Είναι πεσμένος κάτω τώρα ο Μοδέστο, δείχνει να έχει πρόβλημα. Σηκώνεται τελικά. Ο Μανιάτης βλέπει την κίνηση του Μιραλάς. Έχει στην πλάτη τον Λαγό ο Βέλγος. Κρατάει πάντα ο Μιραλάς. Έχει βγει και ο Νασούντε εκεί στο πλάι. Το πλάγιο είναι για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός ο οποίος ανεβάζει παίχτες κοντά στην περιοχή του Σαχά. Με τον Διόπ πάλι τραβάει ο Σενεγαλέζος, δίπλα ο Παπορίδης δίνει και αυτό το φάουλ, το οποίο δέχεται αδιαμαρτύρητα ο Παπαπλουπαντιόπ. Εδώ βλέπετε πως αρπάζει τον Φουστέρ. Κι άλλο ένα στημένο για τον Ολυμπιακό στη διάθεση του Ιμπαγάσα. Είναι και ο Ριέρα εκεί με το αριστερό πόδι, δεξί ο Αργεντίνος, αριστερό ο Ισπανός. Να δούμε ποιος θα επιλέξει να φέρει την μπάλα με φάλτσο έτσι κι αλλιώς στην περιοχή του Σάχα. Ο Ριέρα θα εκτελέσει εκεί που ο Ματέος θα πάρει την κεφαλιά. Δεν απομακρύνεται η μπάλα όμως για τον Ολυμπιακό που πιέζει με τον Μπέλμπεργκ να γυρίζει χαμηλά. Ο Παπαδόπουλος, ο Διόπ απομακρύνει. Ο Λέμπας. Ωραία αυτή τη φορά, ωραίο το τάκλινγκ από τον Μανολά, ο οποίος διαμαρτύρεται και για δικό του το πλάγιο. Παπορίδης δείχνει Ολυμπιακό. Ο Μοδέστο για τον Χολέμπας. Ο Μανολάς θέλει να καλύψει την μπάλα. Αυτή τελικά καταλήγει εκτός. Υπέρ της ΑΕΚ. Και ευκαιρία για ανασυγκρότηση. Ξανά το τρίτο γκολ από άλλη κάμερα. Ωραία η μπαλιά από τον Τζεμπούρ. Τσιμπάει τελευταία στιγμή ο Φουστέρα προ του Ματέος και του Σαχά. Και έτσι έγινε το 3-0 και οι πανηγυρισμοί από τον Ούρκο Πάρντο. Ο καφές για τον Γκερέιρο πίσω στον Μίτσελ. Διόπ αλλάζει παιχνίδι για τον Λαγό. Τώρα πηγαίνει πάνω του ο Ριέρα. Έχει αλλάξει τους δυο ακραίους του. Ο Βαλβέρντε έχει φέρει αριστερά τον Μιραλάς και έχει πάει δεξιά τον Ριέρα. Κάτι που κάνει πολύ συχνά για να παίξουν με αντίθετο πόδι. Ο Ιμπαγάσα θα κλέψει για τον Φουστέρ. Αυτή τη φορά χάνει καθαρά από τον Διόπ. Ο Σκόκο που δεν έχει φανεί γύρισε την μπάλα πίσω. Ο καφές για τον Γκερέιρο θα πάρει φάουλ από τον Παπαδόπουλο. Εδώ το φάουλ του Αβραάμ Παπαδόπουλου. Ο Σκόκο έχει στήσει την μπάλα. Ο Μπαχά πηγαίνει και παίρνει αρκετά μέτρα φόρα.
είναι πολύ μακριά για να εκτελέσει από εκεί απευθείας. Μπορεί να το δοκιμάσει ο Μαροκινός και αυτό κάνει. Παίρνει πολλά μέτρα και σουτάρει δυνατά. Κόρνερ καθώς η μπάλα βρήκε στα πόδια του Μπαγάσα. Αλλά ακόμη και να πέρναγε θα έλεγα ότι ήταν υπέρμετρα φιλόδοξη η προσπάθεια από τον Αμπιλμπαχά. Ο Σκόκο δεν βλέπει την κίνηση του Γκερέιρο. Πολλοί κόσμοι μπροστά από τον Πάρντο με φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Θα χάσει ο Ισπανός. Κόρνερ από την άλλη πλευρά. Καθώς απομάκρυνε τελευταία στιγμή ενώ έκανε κίνηση πάνω στην μπάλα ο Διόπ. Εδώ υπήρξε άστοχη έξοδος του Πάρντο. Και υπήρξε στράτο και ασυνεννοησία στο κέντρο της άμυνας του Ολυμπιακού, γιατί είδαμε και κατά τη διάρκεια τώρα που πήγε στο πλάγι για να εκτελέσει ο Γκερέιρο τα έλεγαν σε έντονο ύφος ο Μανιάτης με τους υπόλοιπους. Ο Μίτσελ προσποιείται και σεντράρει. Δεν μπορεί ο Μανολάς, μπορεί ο Μέλμπεργκ. Σκόκο. Πίσω για τον Λαγό. Ξανά ο Αργεντίνος με τον Τζεμπούρ να τον μαρκάρει. Ο Σκόκο θα γεμίσει γλυκά στην αγκαλιά όμως του Πάρντο. Θέλει να βγάλει γρήγορα την κόντρα επίθεση από τα αριστερά, ενώ η Μπαγάσα. Ο Βαλβέρδε όρθιος πάντα σπρώχνει τους παίκτες του στην κόντρα επίθεση. Εδώ υπάρχει φράγμα από τον Μίτσελ, ο οποίος δίνει και το χέρι του στον Μπαγάσα. Και ταυτόχρονα μαρκάρισμα 2-1. Ο Λέμπας πάνω στην γραμμή, ο Ριέρα, ξανά ο Γερμανός. Πιέζεται από τον Καφέ, κρατάει όμως. Ριέρα είναι μόνος του ο Μιραλάς. Τώρα πηγαίνει πάνω του ο Καφές. Περνάει ωραία ο Βέλγος, θέλει να μπει και στην περιοχή, τσιμπάει και παίρνει φάουλ από την προσπάθεια του Μανολά πάνω στη γραμμή. Ξανά πόσο ωραία πέρασε στην αρχή ο Μιραλάς και πως τσίπησε την μπάλα πάνω από το τάκλιν του Μανολά. Βρήκε μόνο πόδια. Όπως μας ενημερώνει ο Νίκος ο Παγιωτέλης, ζητάει κάρτα ο Ολυμπιακός. Ο Παπορίδης πάντως έκανε χαρακτηριστικά την κίνηση με το δάχτυλό του ότι δεν υπήρχε κάρτα σε συγκεκριμένη φάση. 6-10 τα φάουλ, 6 για τον Ολυμπιακό, 10 για την ΑΕΚ. Ξανά στημένη μπάλα για τον Ολυμπιακό. Περίπου μισό μέτρο έξω από την περιοχή. Ο Ιμπαγάσα στο δεύτερο δοκάρι αυτή τη φορά δεν έκανε κανένα στην κίνηση μπροστά. Περίμενε και ο Μοδέστο και ο Τζεμπούρα και ο Μέλμπεργκ έξω πίσω από το σημείο του πέναλτι. Πέρασε δίχως κόπο και έγνοιες και άγχος αυτή η φάση για την ΑΕΚ. Και επιμένω σε αυτό γιατί, όπως είπε και στην νωρίτερα Στράτο, φαίνεται η μεγάλη έλλειψη του Τραϊανού Δέλα. Βεβαίως δεν πρέπει να ρίχνουμε όλη την ευθύνη στους κεντρικούς αμυντικούς της ΑΕΚ. Σήμερα είναι σε πολύ κακή μέρα τα δύο αμυντικά χαφ της ΑΕΚ, τόσο ο Διόπ μέχρι στιγμής, όσο και ο Καφές, και έτσι όλο το επιθετικό βάρος και η πίεση που ασκεί ο Ολυμπιακός πέφτει πάνω στην άμυνα, πάνω στους αμυντικούς. Ο Σκόκο πίσω για τον Διόπ. Ο Νασούτη για τον Ματέος. Και αυτός δεξιά στον Μανολά. Θέλει να περάσει μόνος του. Ο Μανολάς ανοίγει το κοντρόλ όμως. Τελικά κάτοχος της μπάλας γίνεται ο Φουστέρ. Ο Ματέος βγαίνει από το κέντρο της άμυνας και κόβει τον Μιραλάς. Ο Μανολάς θα πάρει φάουλ από τον Φουστέρ. Στο 31ο λεπτό βρισκόμαστε. Ολυμπιακός ΑΕΚ 3-0 με τα γκολ του Τζεμπούρ στο δεύτερο λεπτό, του Μέλμπεργκ στο 7ο και τον Φουστέρ στο 20ο. Ο Ματέος βλέπει τον Μίτσελ. Αριστερά είναι ο Λαγκός, τώρα πηγαίνει πάνω του ο Ριέρα. Ληστράει ο Μανιάτης και υποφελεί τον Σκόκο. Περνάει τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Τελευταία στιγμή δεν προλαβαίνει το κόρνερ. Ο Παμπορίδης πηγαίνει εκεί στη γωνία και διορθώνει την μπάλα. Ο Σκόκο με φάλτσο, ο Τζεμπούρ στο δεύτερο δοκάρι μπάλα. Τρέχει ο Αβραάμ για να προλάβει, ο Μπαχά τον τραβάει φάουλ. Ο Ναμπίλ Μπαχά, ο οποίος κυρίως στα πρώτα παιχνίδια όταν είχε έρθει φαινόταν ότι έχει παραπανήσει και κιλά. Τώρα Μίλτον τον βλέπω πιο στεγνό, αλλά και πάλι δεν μπόρεσε σε αυτή τη φάση να προλάβει τον Αβραάμ Παπαδόπουλο. Η αλήθεια είναι ότι είναι από τους τρεις ποδοσφαιριστές που ήρθαν το Γενάρη στην ΑΕΚ και δεν έχει προσαρμοστεί ακόμα και στο παιχνίδι της ομάδας αλλά και στο ελληνικό ποδόσφαιρο, καθώς ο Μίτσελ έχει προσαρμοστεί και ο Ματέος έχει δώσει βοήθειες στην ΑΕΚ. Ο Μπαχά είναι ένας παίκτης που είναι επιθετικός και εφόσον δεν πετυχαίνει γκολ σίγουρα δεν έχει και την καλύτερη δυνατή ψυχολογία.
Όπως αλήθεια είναι, Μίλτο, ότι ο Αβραάμ Παπαδόπουλος ξεκίνησε 3 μέτρα πίσω στο σπριντ και έφτασε πρώτο στην μπάλα πριν από τον Μπαχά. Είναι ξεκάθαρο. Του λείπει εκρηκτικότητα και σίγουρα πρέπει να χάσει κάποια κιλά ακόμα. Η ΑΕΚ η οποία βρίσκεται 3-0 πίσω στο σκορ, η ΑΕΚ η οποία έχει αρκετές απουσίες, είναι η αλήθεια. Αλλά σίγουρα δεν περίμενε κανείς φίλος της το πλέον απεσιόδοξος ότι θα βρίσκεται 3-0 πίσω στο σκορ μόλις το 20 λεπτό. Και βεβαίως όλο αυτό το 3-0 σκορ που υπάρχει μέχρι στιγμής στα 33 λεπτά του παιχνιδιού εδώ στο Γεώργιος Καραϊσκάκης δεν οφείλεται βεβαίως μόνο στην κακή εικόνα αγωνιστική της ΑΕΚ μέχρι στιγμής, αλλά και από την άλλη πλευρά στην πολύ καλή αγωνιστική εικόνα του Ολυμπιακού. 33ο λεπτό της αναμέτρησης και η ΑΕΚ έχει την ευκαιρία τώρα να στήσει την μπάλα στον άξονα της εστίας του Πάρντο με ένα φάουλ σε αρκετά μακρινή απόσταση, αλλά έχει καλούς εκτελεστές και ικανούς η ΑΕΚ. Δεν ξέρω αν ο Σκόκο θα αφήσει αυτή τη φορά τον Μπαχά. Όχι, φεύγει ο Μαροκινός. Είναι και Γερέιρο εκεί δίπλα στον Σκόκο. Ο Νάτσο Σκόκο με δικό του προσωπικό σοου πέρσι εδώ στο Καραϊσκάκης είχε οδηγήσει την ΑΕΚ στη νίκη με εκπληκτικό χτύπημα φάουλ. Τότε είχε νικήσει τον Νικοπολίδη. Με σέντρα τώρα θα φέρει την μπάλα στην περιοχή, περνάει. Δεν μετράει τον γκολ πάντως γιατί ο Παμπορίδης έχει δώσει νωρίτερα φάουλ. Η τελική προσπάθεια που έγινε από τον Καφέ. Για να δούμε. Έχει δώσει φάουλ στον Διόπο. Ο Διόπο πάνω στον Αβραάμ. Ξαναβλέπουμε εδώ θα φανεί καθαρά. Αυτό έχει δώσει ο Παμπορίδης και έχει σταματήσει νωρίτερα τη φάση πριν να η μπάλα φτάσει στον Καφέ. Τώρα έχουμε διακοπή παιχνιδιού. Είναι δίπλα στον τέταρτο εκεί στον Αμπάρκιο, είναι ο Μίλτος Θεοδοσίου. Μίλτο. Η διακοπή προσωρινή αυτή οφείλεται στο λέιζερ, να σταματήσουν οι οπαδοί να ρίχνουν το λέιζερ πάνω στους ποδοσφαιριστές για να μην δημιουργείται πρόβλημα. Έχουμε αυτή τη μόδα με τα λέιζερ, όχι μόνο στα γήπεδα του ποδοσφαίρου και στα γήπεδα του μπάσκετ. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουν όλα αυτά. Ο Μοδέστο θα χάσει, ο Σκόκο ωραία, ο Γκερέιρο τροφοδοτεί τον Μπαχά. Κάνει να βγει, τελικά βγαίνει με το κεφάλι ο Πάρντο. Και απομακρύνει τον κίνδυνο σε αυτή την ωραία οργανωμένη επίθεση της ΑΕΚ. Γκερέιρο θα χάσει από τον Παπαδόπουλο κόρνερ. Η ΑΕΚ που έχει ισορροπήσει το μάτς τα τελευταία λεπτά. Εδώ ξανά πως με το κεφάλι ο Πάρντο απομάκρυνε. Ξανά ο Σκόκος στη γωνία για το κόρνερ. Χαμηλή εκτέλεση αυτή τη φορά. Νέο κόρνερ από την παρέμβαση του Τζεμπούρ που ήταν στο πρώτο δοκάρι. Να δούμε αν η ΑΕΚ θα πληρώσει τον Ολυμπιακό με το ίδιο νόμισμα, σκοράροντας και αυτή από στημένη μπάλα από κόρνερ. Κοντινή εκτέλεση τώρα με τον Σκόκο να παίρνει ξανά. Ο Μίτσελ θα χάσει το κοντρόλ και θα δώσει την ευκαιρία στον Ολυμπιακό να βγει στην κόντρα, αλλά γίνεται λάθος. Στην προκειμένη περίπτωση ο Ριέρα χάλασε μια αντεπίθεση του Ολυμπιακού με πολύ καλές προϋποθέσεις, αλλά ήταν πολύ βιαστική η παλιά του προς τα δεξιά εκεί που προσπάθησε να κινηθεί ο Ιμπαγάσα. Η μπάλα βγήκε εκτός αγωνιστικού χώρου. Γίνονται και συστάσεις για το λέιζερ, αυτό που σας μεταφέραμε πριν. Βλέπετε ότι η κατοχή είναι μοιρασμένη. 51-49 και 7-6 τα ωφέλιμα λεπτά, αλλά το σκορ λέει άλλα. Απλά ο Ολυμπιακός είναι πιο ουσιώδης και πιο παραγωγικός βεβαίως. Το λέει το 3-0. Πιο ουσιώδης και παραγωγικός και μέχρι στιγμής έχει κάνει πάρτι ψηλά, έχει κάνει πάρτι στον αέρα, έτσι στις στημένες μπάλες. Η ΑΕΚ δεν έχει καταφέρει σε καμιά περίπτωση να ανταποκριθεί στις συνθήκες του παιχνιδιού, κυρίως στις στημένες μπάλες. Και όπως μας είχε μεταφέρει και νωρίτερα ο Μίλτος Θεοδοσίου, είχε κάνει και έξτρα προπόνηση ο Χιμένεθ, έτσι δεν είναι, Μίλτο? Είχε δουλέψει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα, σχεδόν ένα μήνα σε στημένα. Λειτουργήσε καλά στα προηγούμενα παιχνίδια. Η ΑΕΚ είχε να δεχτεί σε 3 μάτς, είχε να δεχτεί γκολ. Σήμερα όμως δεν φαίνεται να πετυχαίνει κάτι τέτοιο. Είναι έξαλλος ο Μανώλη Χιμένεθ και από την αμυντική λειτουργία, και δεν αναφέρομαι βέβαια μόνο στην αμυντική τετράδα, αλλά όπως είπατε και εσείς και στα αμυντικά χαφ και στη συνολική λειτουργία που κάνουν τα χαφ και τις πολλές κακές μεταβιβάσεις των παικτών που είναι ανενόχλητοι κιόλας. Είναι σαφές ότι έχει κοστίσει στην ΑΕΚ αυτό το 3-0. Βλέπετε πόσο ωραία αλλάζουν την μπάλα τώρα οι παίκτες του Ολυμπιακού με τον Χολέμπας να έχει άδειο γήπεδο μπροστά του. Ο Γερμανός σουτάρει στο πρόσωπο του Ματέος, κόρνερ.
κόρνερ που πηγαίνει αργά ο Ιμπαγάσα προς τη γωνία μαζί με τον Ριέρα για να εκτελέσουν. Είδατε την προηγούμενη φάση με τον Ολέμπας να σουτάρει δυνατά με το αριστερό. Η μπάλα να σταματάει στο πρόσωπο του Ματέος και να καταλήγει κόρνερ. 38 λεπτό, πάλι πολλοί κόσμοι μπροστά από τον Σάχα. Με τον Ιμπαγάσα στην γωνία. Ο Μοδέστο και ο Τζεμπούρ κάνουν κίνηση. Ο Μοδέστο πηγαίνει πάνω στην μπάλα, ο Διόπ θα απομακρύνει και ο Σκόκο ακόμη πιο μακριά για τον Φουστέρ. Αλλάζει αυτός για τον Μιραλάς, ο Λαγός βγαίνει πάνω του. Σηκώνει το κεφάλι, θέλει να αλλάξει παιχνίδι και το κάνει με εντυπωσιακό τρόπο ο Μιραλάς. Ο Μοδέστο είναι μόνος του Ιμπαγάσα. Με το αριστερό θα φέρει την μπάλα στην περιοχή πριν φτάσει στον Μέλμπερκ, όμως ο Καφές θα απομακρύνει. Ο Μοδέστο δεν την αφήνει να βγει πλάγιο. Πίσω από τον Κορσικανό στον Ιμπαγάσα. Παίζεται, λέει ο Παμπορίδης, και δίνει φάουλ καθώς ο Ιμπαγάσα έπιασε την μπάλα με τα χέρια. Και στον πάγκο της ΑΕΚ με το Θεοδοσίου ζητούν δεύτερη κίτρινη. Ζητούν δεύτερη κίτρινη γιατί έπιασε με τα χέρια την μπάλα ο Ιμπαγάσα, ενώ δεν είχε σφυρίξει φάουλ και είχε δεχτεί προηγουμένως κίτρινη κάρτα ο Ισπανός. Είδατε εσείς την φάση. Πάντως αυτός ο πειραματικός δεξιός μπακ που λέγεται Μανολά σήμερα δεν έχει βοηθήσει καθόλου και στο ανέβασμα της ομάδας. Έτσι δεν είναι, Στράτο? Συνήθως από τα αριστερά. Συνήθως από τα αριστερά παίζει η ΑΕΚ ανεβάζοντας τον Λαγό. Ο Ματέος για τον Γκερέιρο θέλει να γυρίσει, αλλά ο Αβραάμ Παπαδόπουλος θα κόψει και ο Μοδέστο για τον Ριέρα. Αυτός τον Φουστέρ θα πάρει φάουλα από τον Μίτσελ. Διαμαρτυρίες από τον Ισπανό και από τον Διόπ. Κακά τα ψέματα, η ΑΕΚ δεν έχει το βάθος και την ποιότητα του ρόστερ του Ολυμπιακού και έτσι οι απουσίες δεν μπορούν να καλυφθούν το ίδιο επιτυχημένα όπως τις καλύπτει ο Ολυμπιακός, τις απουσίες του Τωροσίδη και του Ραούλ Μπράβο. Ο Μοδέστο κάνει το λάθος γιατί αργεί και δεν μπορεί να βρει τον Μιραλάς. Ο Νασούτη για τον Γκερέιρο που ξεφεύγει από τον Ιμπαγάσα. Ο Μανιάτης θα έρθει να διπλώσει. Θα παραχωρήσει το πλάγιο. Ο Ιμπαγάσα για τον Μιραλάς αναγκάζει τον Νασούτη να βγει από το κέντρο άμυνας στη γωνία. Θα τον περάσει και θα πάρει το φάουλ. Διαμαρτυρίες από τους φίλους του Ολυμπιακού που βρίσκονται εκεί κοντά, πίσω από τον επόπτη, τον Πάνου, από την Ετωλοκανάνια. Σέντρα από τον Μιραλάς με τη μία, ο Φουστέρ πάνω στον Διόπ. Επιμένει ο Ισπανός. Παίζεται, λέει ο Παμπορίδης που είναι δίπλα στη φάση. Ο Σενεγαλέζος θα απομακρύνει στα τυφλά και ο Αβραάμ Παπαδόπουλος θα βγει πρώτου μπαχά. Ο Μίτσελ με τη μία για τον Σκόκο. Ο Αργεντίνος θέλει να σπάσει την μπάλα δεξιά. Ο Μανιάτης θα διαβάσει την πρόθεσή του και θα κόψει. Ο Μιραλάς με τον Λαγό. Ο Διόπ είναι αυτός που θα σταματήσει την προσπάθεια του Βέλγου. Θα κερδίσει ξανά. Ιδιαίτερα κινητικός, έστω και αν παίζει στο πλάι και όχι στο κέντρο της επίθεσης όπως μας είχε συνηθίσει. Ο Βασίλης Παπορίδης πάντως είναι πιστός στην τακτική του από την αρχή του αγώνα να αφήνει τις φάσεις, να μην βγάζει το εύκολα από το τσεπάκι του την κίτρινη κάρτα. Σημειωτένω έχει βγάλει μόνο μία, αφήνει να παιχτεί το παιχνίδι. Μπήκαμε στο τελευταίο 5 λεπτό, παραμένει το 3-0 όπως διαμορφώθηκε στο πρώτο 20 λεπτό. Με την ΑΕΚ να ψάχνει ακόμη την πρώτη της σημαντική ευκαιρία στο μάτς. Και με αυτόν τον τρόπο, με μεγάλες μπαλιές από το κέντρο της άμυνας μπροστά για τον Μπαχά που δεν είναι και πιο γρήγορος του κόσμου, δύσκολα θα καταφέρει να φτάσει στην επιτυχία. Υπενθυμίζουμε ότι και τα 8 μάτς της 27ης αγωνιστικής γίνονται την ίδια ώρα. Στο Καραϊσκάκης και σε άλλα 3 υπάρχει σκορ, στα άλλα 4 παραμένει το 0-0. Ενώ βαδίζουμε προς την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Άρης Πασεραϊκός 1-1, Ατρόμητος ΠΑΟΚ 1-1, Λάρισα Εργοτέλης 1-1 και βέβαια Ολυμπιακός ΑΕΚ 3-0. Ξάνθη Αστέρας Τρίπολης, Ατρόμητος Ηρακλής Πανιόνιος και Παναθηναϊκός Κέρκυρα είναι στο 0-0. Ο Λαγός τώρα έχει κερδίσει μέτρα στο γήπεδο.
για τον Σκόκο που χάνει το κοντρόλ γιατί κλειστράει. Επιμένει πάντως ο Νάτσο Σκόκο. Ψάχνει τον δρόμο για να σουτάρει, αλλά βγαίνει από την άμυνα ο Αβραάμ Βαδόπουλος και κόβει. Ο Ριέρα που έχει έρθει πάλι από τα αριστερά. Απέναντι είναι μόνος του ο Μιραλάς. Κρατάει πάντως ο Ριέρα. Συγκλίνει και πιέζεται. Παίρνει φάουλ τελικά από τον Μπαχά που άφησε την επίθεση και γύρισε για να βοηθήσει. Εδώ κράτησε λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε την μπάλα ο Ριέρα. Απέναντι είδατε για λίγο στο βάθος τον Μιραλάς που ήταν στην πλάτη της άμυνας. Αυτό εδώ έδωσε φάουλ ο Παπορίδης. Πάλι ο Ιμπαγάς απάνω στην μπάλα. Γνώριμο σκηνικό. Κάπως έτσι έγινε το 2-0. Η διαθέση ήτανε. Πάλι στο κέντρο της άμυνας. Αυτή τη φορά ο Ματέος διαβάζει τη φάση και απομακρύνει. Ακόμη πιο μακριά σε πλάγιο ο Λαγός. Ο Ματέος θα σχολίαζα ότι είναι ίσως ο μοναδικός παίκτης της ΑΕΚ σήμερα που στέκεται στο ύψος των περιστάσεων. Έστω κι αν στο τρίτο γκολ δεν πρόλαβε. Ήταν μέσα, ήταν μέσα στο τρίτο γκολ. Αλλά εκεί μπερδεύτηκε και ίσως μαζί με τον Σάχα φοβήθηκαν το πέναλτι και την αποβολή. Ο Διόπ για τον Σκόκο. Ο Γκερέιρο εκεί μπερδεύεται, ήθελε να αφήσει την μπάλα να περάσει κάτω από τα πόδια του. Τελικά βρήκε πάνω του ο Ιμπαγάσα. Λάθος συνεννόηση τώρα με τον Μιραλάς. Ενώ έχουν σηκωθεί Νίκο Παλιωτέλη και 3 παίκτες του Ολυμπιακού και προφερμένονται, έτσι. Ντουντού, Ρομούνταλ και Ουρτάδο είναι οι τρεις που έχει σηκώσει εδώ και περίπου 2 λεπτά ο Ερνέστο Βαλβέρντε. Είναι φανερό ότι έτσι όπως πηγαίνει το παιχνίδι θέλει φυσικά να κάνει και κάποιες αλλαγές και ίσως και του Ιμπαγάσα, ο οποίος βλέπουμε ότι είναι λίγο εκνευρισμένος. Πάμε και στο Μίλτο Θεοδοσούμιλτο. Ο Μανόλο Χιμένεθ φώναξε αμέσως τον Νίκο Λιμπερόπουλο να σηκωθεί για ζέσταμα λόγω του ότι πριν ο Γκερέιρο έχασε μόνος του την μπάλα, εκνευρισμένος. Ο Μιραλάς φέρνει την μπάλα μπροστά και θέλει να μπει στην περιοχή. Σπάει δεξιά και σουτάρει πάνω στον Ασούτη όμως. Είναι ένα μάτς και αυτό, όπως κάθε ντέρμπι, θα έλεγα ότι κρίνονται στην προσωπικότητα και βέβαια και οι προπονητές κρίνονται εκ των αποτελεσμάτων. Έτσι, με τα αποτελέσματα κρίνονται και οι προπονητές, αλλά δεν ξέρω αν είχε την πολυτέλεια ο Χιμένεθ να αφήσει τον Λιμπερόπουλο στον πάγκο σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Υπάρχει μένει ο μεγάλος στόχος της ΑΕΚ που είναι ο τελικός του κυπέλου στις 30 Απριλίου με τον Ατρόμητο. Αλλά λέμε ξανά ότι αυτό το πρώτο ημίχρονο είναι βγαλμένο από τους εφιάλτες των φίλων της ΑΕΚ και του προπονητικού του team, έτσι. Ο Μοδέστο για τον Ριέρα με το στήθος αυτός πίσω στον Χολέμπας. Δεν βλέπει κίνηση και αναγκάζεται να γυρίσει πιο πίσω στον Μέλμπεργκ. Πιέζει ο Σκόκο και αναγκάζει τον Γερμανό να γυρίσει πίσω από την μεσαία γραμμή. Ο Σκόκο που εδώ και 2-3 λεπτά έχει περάσει δεξιά. Ο Τζεμπούρ πιέζει τον Μανολά και παραχωρεί το πλάγιο. Τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Σε λίγο θα δούμε και τις καθυστερήσεις από τον τέταρτο τον κύριο Μπάργιολη. Όχι, καθόλου καθυστερήσεις. Ακριβώς στα 45 λεπτά τελειώνει το πρώτο μέρος, το οποίο βεβαίως είναι μια ολική επικράτηση του Ολυμπιακού με 3-0 με γκολ των Τζιμπούρ, Μέλμπεργκ και Φουστέρ. Στο δεύτερο λεπτό ο Τζεμπούρ λοιπόν έκανε το 1-0, στο 7 ο Μέλμπεργκ το 2-0, στο 20 ο Φουστέρ το 3-0. Είναι φιαλτικό 20 λεπτό για την ΑΕΚ που βρίσκεται με 3 γκολ πίσω στο σκορ. Θα επιστρέψουμε στα στούντια της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης και σε λίγο θα επιστρέψουμε ξανά στο Καραϊσκάκη. Βλέπετε και τη στατιστική απεικόνιση του μάτς. Λέμε ότι πολλές φορές οι αριθμοί δεν λένε την αλήθεια, αλλά σήμερα νομίζω σε αυτό το μάτς λένε την αλήθεια. 9 προσπάθειες για γκολ για τον Ολυμπιακό, μόλις 2 για την ΑΕΚ. Και στο μόνο τομέα που είναι μπροστά είναι στα κόρνερ που έχει 2 περισσότερα από τον Ολυμπιακό η ΑΕΚ. Αυτό είναι το πρώτο γκολ με την κεφαλιά πάσα του Μοδέστο στον Τζεμπούρ από το κόρνερ του Ιμπαγκάσα. Χάνουν οι κεντρικοί αμυντικοί, χάνει και ο Λαγός στη συνέχεια τον Τζεμπούρ, ο οποίος Τζεμπούρ ο Αλγερινός δεν πανηγυρίζει το γκολ που πετυχαίνει απέναντι στην πρώην ομάδα του. Παρόμοια φάση και εδώ με τον Ιμπαγάσα να στέλνει την μπάλα συστημένη στο Μέλμπεργκ. Αυτός προλαβαίνει τον Ματέος και η αντίδραση από τους δύο προπονητές. Πανηγυρισμοί για τον Βαλβέρντε. Από την άλλη ο Χιμένεθ ξεσπάει στον πάγκο και που να ήξερε ότι έρχονται και χειρότερα, Στράτο, έτσι. Έχουμε και 3-0. Το 3-0, εδώ η άστοχη απόκρουση από τον Σάχα, το άστοχο ελεύθερο μάλλον.
και αργά ο Φουστέρ τσιμπάει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Αργεντίνου. Η ΑΕΚ, η οποία βγήκε στον αγωνιστικό χώρο, τώρα βγαίνει και ο Ολυμπιακός για το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Πάμε μια βόλτα στους δύο πάγκους. Πρώτα σε αυτόν της ΑΕΚ. Νομίζω ότι ο Λιμπερόπουλος είναι έτοιμος με τη Θεοδοσίου, έτσι. Έτσι ακριβώς είναι, Γρηγόρη. Ο Νίκος Λιμπερόπουλος θα αποτελέσει την πρώτη αλλαγή της ΑΕΚ με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Το είχαμε πει άλλωστε πριν τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Θα πάρει τη θέση του Γκερέιρο. Μένει να δούμε αν θα αλλάξει κάτι όσον αφορά το σύστημα Μανόλο Χιμένεθ. Το σίγουρο είναι ότι ο Λιμπερόπουλος θα αγωνιστεί είτε δίπλα πίσω λογικά από τους Σκόκο και Μπαχά. Πάλι ο Νίκος Λιμπερόπουλος δίπλα στο Μανόλο Χιμένεθ, έτοιμος να μπει και αυτό στο παιχνίδι. Πάμε στον άλλο πάγκο, στον Νίκο Παγιωτέλη. Νίκο. Συγχρεμία συνέστε ο Ερνέστο Βαλβέρδε στους ποδοσφαιριστές του, έτσι ώστε να μην πάθει ένα από τα γνώριμα blackout που παθαίνει συνήθως στα ντέρμπι στο δεύτερο ημίχρονο ο Ολυμπιακός, ενώ συγχρεμία συνέστησε ουσιαστικά και περισσότερο προς τον Κένι Μπαγάσα, ο οποίος φαίνεται πάρα πολύ παθιασμένος, με αποτέλεσμα να κινδυνεύει σε αρκετές φάσεις να δεχτεί και δεύτερη κίτρινη κάρτα για διαμαρτυρία ή για κάποιο δυνατό μαρκάρισμα. Η αλήθεια είναι ότι ο Αριέλ Μπαγάσα έχει αρκετές κίτρινες φέτος στο πρωτάθλημα και αρκετές λόγω διαμαρτυρίας. Δεν μπορεί να συγκρατήσει και πολύ τα νεύρα του. Ο Ιμπαγάσα, ο οποίος έχει 7 κίτρινες και με αυτή που δέχτηκε στο πρώτο ημίχρονο έχει φτάσει τις 8. Ο Βαλβέρντε, ο οποίος είναι κοντά στην πρώτη του νίκη απέναντι στον Χιμένεθ. Μέχρι τώρα είχε 3-3 ο Χιμένεθ. Ο Βαλβέρντε είναι κοντά στην νίκη σήμερα μετά το 3-0 αυτό του πρώτου ημιχρόνου. Οι δύο από τις τρεις νίκες βέβαια του Βαλβέρντε επί του Χιμένεθ είναι επί ισπανικού εδάφους. Του Χιμένεθ επί του Βαλβέρντε. Του Χιμένεθ επί του Βαλβέρντε είναι επί ισπανικού εδάφους και οι άλλοι στον πρώτο γύρο στο ΟΑΚΑ. Στον πρώτο γύρο σε αυτό το μάτς τον Νοέμβριο, το μοναδικό μάτς μέχρι τώρα που ο Ολυμπιακός δεν είχε καταφέρει να σκοράρει. Επιμένει στο ρόμβο πάντως ο Χιμένεθ στο 4-4-2 με τον Λιμπερόπουλο στην κορυφή. Έχω την εντύπωση πάντως ότι με τους παίχτες που έχει σήμερα στην διάθεσή του και τις απουσίες που είναι δεδομένες δεν μπορεί να κάνει κάτι διαφορετικό και ελπίζει έτσι στην αξιοποίηση του Λιμπερόπουλου. Υπάρχει και η κουρασία τους από τα μαζεμένα παιχνίδια μετά τα δύο μάτσα με τον ΠΑΟΚ στο κύπελλο και δεν ξέρω ο Μίλτο Θεοδοσίου αν υπήρχε και φυσικασμός, καθώς θεωρήθηκε ότι έχει εκπληρωθεί ο στόχος με την πρόκριση στον τελικό του κυπέλλου. Το σίγουρο είναι ότι η ΑΕΚ εκπλήρωσε το βασικό του στόχο να φτάσει στον τελικό και από εκεί και πέρα ή δυνατόν να τον κατακτήσει. Ο κόσμος πανηγύρισε, το ήθελε πάρα πολύ. Ήταν ο βασικός στόχος πλέον, όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση, η κατάκτηση του κυπέλλου. Από εκεί και έπειτα όμως υπάρχουν και τα play-off και η ΑΕΚ σίγουρα μπορεί να υπάρχει ένας εφησυχασμός μετά από αυτό, αλλά υπάρχει πολλής δρόμος ακόμη και θέλει να πάει με όσο δυνατόν περισσότερους βαθμούς για να διεκδικήσει τη δεύτερη θέση που οδηγεί στην έξοδο στο Champions League. Ο Ολυμπιακός από την άλλη πλευρά θέλει να σπάσει δύο ρεκόρ, την μεγαλύτερη διαφορά από τον δεύτερο την είχε ο Παναθηναϊκός στην περίοδο 94-95, το συν 16 ήταν τότε και βέβαια το απόλυτο στην έδρα του. Μένουν δύο μάτς εκτός από το σημερινό, αυτό με Καβάλα και Λάρισα, και βέβαια να ισοφαρίσει δύο άλλα ρεκόρ, αυτά της καλύτερης άμυνας όλων των εποχών σε 30 αγωνιστικές. Πάλι η ομάδα του Βαλβέρντε ήταν το 2008-2009 ο Ολυμπιακός με 14 γκολ σε 30 αγωνιστικές. Αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να δεχτεί άλλο γκολ μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος ο Ολυμπιακός, αλλά και τις περισσότερες νίκες στο πρωτάθλημα που είχε ο Ολυμπιακός στην περίοδο 2000-2001, τότε είχε πετύχει 25 νίκες σε 30 αγώνες, τώρα έχει 21 σε 26 αγώνες. Πρέπει να κάνει το απόλυτο στα υπόλοιπα παιχνίδια για να ισοφαρίσει και αυτό το ρεκόρ. Ο Καφές τώρα ζητάει ο Λιμπερόπουλος, καθυστερεί όμως ο Καφές. Πάλι δεν πήγε στον Μπαχά που ήταν εκτεθειμένος. Ο Μίτσελ θα κάνει εύκολα το λάθος. Ο Φουστέρ θα χάσει όμως από τον Διόπ. Ο Λαγός στον Καφέ και αυτός τον Ασούτη. Ο Αργεντίνος για τον Μπαχά με το στήθος δεν μπορεί να βρει το σκορ. Η ΑΕΚ που ξεκίνησε το δεύτερο μέρος αυτά τα 3 λεπτά που έχουμε παίξει, έχοντας την πρωτοβουλία των κινήσεων, δείχνοντας ότι θέλει να κάνει κάτι στο μάτς και να μην παραμείνει σε ρόλο θεατή όπως είχε στην περισσότερη διάρκεια του πρώτου, χωρίς να καταφέρει να απειλήσει ουσιαστικά τον Ολυμπιακό ούτε μια φορά.
Χολέμπας τώρα στην επαναφορά αλλάζει με τον Ριέρα. Θα κόψει ο καφές. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Ζητάει ο Τζεμπούρ με το στήθος πίσω. Χολέμπας για τον Παπαδόπουλο και αυτός στον Μανιάτη. Βγαίνει πάνω του ο Μίτσελ τώρα. Ζητάει ο Μιραλάς πάνω στη γραμμή. Δεν μπορεί να παίξει το 1-2 με τον Μανιάτη. Ο Λιμπερόπουλος χάνει από τον Ιμπαγάσα. Πίσω ο Μανιάτης στον Μιραλάς. Αλλάζει με τον Μοδέστο, ζητάει ο Φουστέρ. Εκεί πηγαίνει η μπάλα. Αφήνει για τον Τζεμπούρ, αλλά κάνει το κοντρόλ ο Αργεντινός. Η απομάκρυνση από το Σάχα. Ο Μέλμπεργκ με το κεφάλι. Ο Μίτσελ περνάει για τον Σκόκο και αυτός ωραία στο Λιμπερόπουλο. Περιμένει κίνηση δεξιά. Αργεί ο Μανολάς, αλλά τώρα ανεβαίνει. Δυνατά με τον Χολέμπας. Το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος δεν ξεκίνησε όπως το πρώτο ημίχρονο, δεν πιέζει ψηλά, παίζει ένα πιο ήρεμο, πιο οργανωμένο ποδόσφαιρο. Ο Διόπ εδώ προλαβαίνει τον Τζεμπούρ. Τον βοηθάει βεβαίως και το 3-0 υπέρ του, που διαμορφώθηκε στα πρώτα 20 λεπτά του παιχνιδιού. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος συνέλαβε κοιμόμενη την άμυνα της ΑΕΚ στα πρώτα 7 λεπτά όταν κατάφερε να προηγηθεί με 2-0 από δύο χτυπήματα του Ιμπαγάσα, ένα κόρνερ και ένα φάουλ. Πάμε στον Μίλτο Θεοδοσίου. Μίλτο. Ο Μανόλο Χιμένεθ σήκωσε για ζέστα με άλλους 3 ποδοσφαιριστές του τώρα, τον Μπέρνς, τον Γκέντζογλου και τον Έντερ. Να δούμε ποια θα είναι η επόμενη κίνησή του στα επόμενα λεπτά. Ο Παπαδόπουλος θέλει να αλλάξει απέναντι. Δεν είναι καλή προσπάθειά του. Ο Μανολάς με το κεφάλι για τον Μπαχά και κάνει κίνηση ο Σκόκο. Εκεί στέλνει την μπάλα ο Σκόκο που περνάει τον Παπαδόπουλο, αλλά έχει γυρίσει πίσω τη φάση ο Παμπορίδης για φάουλ πάνω στον Μπαχά. Και όχι για φάουλ στον Σκόκο. Εδώ ξανά για φάουλ του Ιμπαγάσα πάνω στον Μπαχά. Ο Σκόκο και σε αυτή τη στημένη μπάλα. Η ΑΕΚ έχει κερδίσει περισσότερα κόρνερ από τον Ολυμπιακό, αλλά δεν κατάφερε σε κανένα να απειλήσει τους ερυθρολεύκους. Μπροστά τώρα και ο Νασούτη με τον Ματέος. Στο δεύτερο δοκάρι ο Σκόκο λίγο έλειψε να χάσει ο Πάρτο, τελικά μπλόκαρε. Ναι, πήγε να το κάνει όπως πέρυσι, που η μπάλα πέρασε πάνω από τον Κοπελίδη. Η διαφορά είναι ότι ο Ισπανός είναι διαβασμένος φέτος, γιατί έχει δει τι μπορεί να κάνει ο Σκόκο. Ριέρα για τον Φουστέρ. Κίνησε από τον Τζεμπούρ, εκτεθειμένος ο Αλγερινός. Είναι έτοιμος και ο Ολυμπιακός, Νίκο Παγιωτέλη, να κάνει την αλλαγή του. Ακριβώς σε λίγο θα έχουμε την πρώτη αλλαγή για την ομάδα των Ερυθρολεύκων. Ο Μωυσές Ουρτάδο θα περάσει στο παιχνίδι στη θέση του Κένι Μπαγάσα. Είδαμε ότι υπήρχε offside στην επίθεση με τον Τζιμπούρ. Κάποιες οδηγίες τώρα και από τον Χιμένεθ στον Μπαχά που έχει έρθει στα αριστερά. Ο Λιμπερόπουλος βάζει ωραία την μπάλα μπροστά. Ο Μαροκινός κάνει κίνηση, εκεί πηγαίνει μπάλα. Μπαχά είναι μόνος του τώρα και σουτάρει δυνατά. Είχε προσπαθήσει να απειλήσει τον Πάρτο και στο πρώτο ημίχρονο από πολύ μακρινή απόσταση. Εδώ κινήθηκε ωραία στα αριστερά, έφερε την μπάλα στο δεξί, αλλά η προσπάθειά του ήταν απογοητευτική. Δεν κατάφερε να βρει εστία. Ίσως λίγο βιαστική η ενέργειά του. Η ΑΕΚ, η οποία εκτός έδρας μόλις σε 3 μάτς έχει καταφέρει να διατηρήσει το 0 στην άμυνά της και το πληρώνει. Η ΑΕΚ που πάντως στο δεύτερο γύρο ήταν μεταμορφωμένη μέχρι το σημερινό παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός θα κάνει την πρώτη αλλαγή. Θα μπει ο Ουρτάδο και αποχωρεί ο Ιμπαγάσα. Μεγάλη μορφή του Ολυμπιακού στο πρώτο ημίχρονο και βασικός συντελεστής αυτού του 3-0 υπέρ του Ολυμπιακού μέχρι στιγμής.
μεγάλη μορφή του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου γενικότερα ο Αργεντίνος, με σπουδαία καριέρα στην Ισπανία, ο οποίος ψάχνει το πρώτο του πρωτάθλημα, το πρώτο πρωτάθλημα στην καριέρα του, και όπως όλα δείχνουν είναι πολύ κοντά στο να τα κατακτήσει με τη φανέλα του Ολυμπιακού. Πλεονέκτημα αφήνει τώρα ο Παμπορίδης, με τον Σκόκο να περνάει για τον Μπαχά, βγαίνει και ο Πάρντο. Τελευταία στιγμή ο Μέλμπεργκ κόβει και τον Ουρτάδο, θα λέγαμε. Ο Λαγός για τον Διόπ. Πίσω στον Νασούτη, αυτός κάνει το κοντρόλ, έρχεται ο Τζεμπούρ να κλέψει. Με τα κουνάκι ξεφεύγει και από τον Λιμπερόπουλο, αλλά έχει έρθει πολύ πίσω και έχει κλειστεί. Τελικά παραχωρεί το πλάγιο. Δεν ήθελε να ρυψοκινδυνεύσει ο Αλγερινός. Ο Τζιμπούρ που βρέθηκε σε θέση δεξιόπιστοφύλακα στην συγκεκριμένη φάση και προτίμησε την ασφαλή λύση του πλάγιου. Αλλάζει τώρα με τον Μοδέστο. Ο Ριέρα αφήνει για τον Χολέμπας και κάνει κίνηση μπροστά. Ο Μίτσελ τρέχει να κόψει, όπως και ο Μανολάς, και τα καταφέρνει τώρα, αλλά δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα, η οποία καταλήγει κόρνερ. Εδώ είναι ο Κώστας Μανολάς, τον είδατε για λίγο. Έχει προσπαθήσει σήμερα, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είναι δεξιός μπακχάφ ο Μανολάς. Από τη στιγμή που αποχώρησε ο Ιμπαγάσα, ο Φουστέρ πηγαίνει στη γωνία για να εκτελέσει το κόρνερ. Στο 55 βρισκόμαστε. Στην περιοχή και ο Ουρτάδο και ο Μέλμπεργκ. Έχει μείνει πίσω ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Μόνος του ο Χολέπας, αυτά δεν χάνονται. Ο Γερμανός από το ύψος της μικρής περιοχής κατάφερε, γιατί περί κατορθώματος πρόκειται. Κοιτάξτε, δεν τον μαρκάρει κανένας, κάνει περίπατο στην άμυνα της ΑΕΚ. Ο Μανολάς δεν σηκώνεται καν και κοιτάξτε που στέλνει την μπάλα. Σπουδαία ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να κάνει 4 τα τέρματά του και είδατε την αντίδραση από τον Βαλβέρδε και τον Χιμένεθ. Ξανά πόσα από το ύψος της μικρής περιοχής έχασε το σίγουρο γκολ ο Χολέβας. Σίγουρα ο Βαλβέρδε θα ήθελε να δει κάποιον από τους επιθετικούς του ή τους στόπερ, ακόμα και του στόπερ, να βρίσκονται σε αυτή τη φάση και όχι ο αριστερός του μπακ. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε θέση κεντρικού αμυντικού στην προηγούμενη φάση, τη μεγάλη ευκαιρία του Χολέμπας, βρέθηκε ο Νίκος Λιμπερόπουλος. Πάνω από το κεφάλι του πέρασε η μπάλα. Πριν φτάσει στον Χολέμπας που έπιασε κεφαλιά, άστοχη όμως και έστειλε την μπάλα out. Πάντως σε μία ακόμη φάση καταδεικνύεται η αδυναμία της ΑΕΚ στις στημένες μπάλες και στο ψηλό παιχνίδι. Ο Μιραλάς ζητάει ο Τζεμπούρ, περνάει από τον Ασού την μπάλα, τελευταία στιγμή ο Αργεντίνος στον συμπατριώτη του. Όπως βλέπετε βέβαια δεν υπάρχει πρόθεση, γι' αυτό και ο Σάχα μπλόκαρε την μπάλα. Ο Ματέος για τον Διόπ δεν έχει φανεί σήμερα ο Σενεγαλέζος, δεν έχει βοηθήσει και αμυντικά την ομάδα του. Ο Λαγός, ο Σκόκο με τον Λιμπερόπουλο, αλλά τελευταία στιγμή ο Μέλμπεργκ τους παλάει τα σχέδια. Ο Μιραλάς αποφάσισε να ρίξει λίγο το ρυθμό για τον Ουρτάδο πίσω. Ο Μανιάτης, ο Ουρτάδο κάνει το λάθος. Ο Μπαχά για τον Λιμπερόπουλο στα όρια της περιοχής, μπαίνει μέσα σε αυτή. Θέλει να περάσει ξανά στον Μπαχά. Δεν υπήρχε offside, συνεχίζεται η φάση για την ΑΕΚ. Με τον Λαγό να έχει την μπάλα στα αριστερά, κάνει κίνηση και ο Καφέ στην περιοχή. Εκεί πηγαίνει η μπάλα. Ο Χολέβας όμως απομακρύνει πριν αυτή φτάσει στον Μίτσελ και δίνει την ευκαιρία στον Ολυμπιακό να βγάλει την κόντρα. 4 απέναντι σε 4, σε 6 τώρα έχουν γυρίσει και οι υπόλοιποι. Ο Καφές βρίσκει μπάλα. Ο Λαγός για τον Λιμπερόπουλο. Ο Μίτσελ και ο Μανολάς που ανεβαίνει. Κάτω εδώ τώρα με την μπάλα. Έχει μπροστά του τον Χολέμπας, κάνει προσποιήσεις ο Μανολάς και ξεφεύγει. Ανοίγει όμως το κοντρόλ και ο Γερμανός τον προλαβαίνει. Ο Λιμπερόπουλος θα κάνει φάουλ στον Φουστέρ. Δεν το δέχεται αδιαμαρτύρητα. Ο Νίκος Λιμπερόπουλος που πέρασε στη θέση του Γκερέιρο. Εδώ είδατε πως βρήκε από πίσω τον Φουστέρ και έκανε το φάουλ. Δεν έχει το ρυθμό του πρώτου ημιχρόνου το παιχνίδι. Η αλήθεια είναι, Στράτο, ότι είναι και λίγο άχαρος και ο ρόλος του Λιμπερόπουλου τώρα, έτσι, όταν μπαίνει στο 3-0 ουσιαστικά για να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά. Ο Μανιάτης τώρα.
Θέλει να γεμίσει πάνω στον Νασούτη, πλάγιο. Ο Νασούτη ο οποίος τα λέει και με τους συμπαίκτες του εκεί που άφησαν τον Μανιάτη να ελιχθεί μέχρι το δεξιάκρο της επίθεσης. Ο Μυραλάς αλλάζει με τον Μανιάτη. Δυνατά ο Νασούτη αυτή τη φορά κερδίζει τη μονομαχία και απομακρύνει. Ο Λιμπερόπουλος θα χάσει από τον Ουρτάδο. Αφήνει το πλεονέκτημα ο Παμπορίδης. Για τον Κολέμπας. Είναι στο δεύτερο δοκάρι ο Τζεμπούρ. Σηκώνει το κεφάλι ο Γερμανός. Εκεί θέλει να στείλει την μπάλα. Ο Αλγερινός ίσως χρησιμοποιήσει και το χέρι που διαμαρτύρεται ο Νασούτη. Τον βλέπετε εδώ τον Αργεντίνο. Ξανά η σέντρα από τον Κολέμπας που βλέπει την κίνηση από τον Τζεμπούρ. Όντως έβαλε το χέρι του Τζεμπούρ, όπως είδαμε από την επανάληψη. Πάμε μια βόλτα στους δύο πάγκους. Πρώτα στον Μίλτο Θεοδοσίου και στην ΑΕΚ. Υπάρχει αντίδραση, Μίλτο? Ο Μανώλο Χιμένεθ είναι συνεχώς όρθιος, φωνάζει, προσπαθεί να εμψυχώσει τους παίκτες του, να ανεβάσουν το ρυθμό τους προσπαθώντας να πετύχουν ένα γκολ. Έχει γυρίσει πάλι το σύστημα σε 4-2-3-1, ουσιαστικά στην επίθεση 4-3-3. Και σε λίγο θα έχουμε βεβαίως και τη δεύτερη αλλαγή, γιατί κοιτάει συνεχώς τους αναπληρωματικούς που προφερμαίνονται. Η παλιά υπέρ το δέον προωθημένη για τον Σκόκο από τον Λαγόρ. Πάμε και στον πάγκο του Ολυμπιακού. Νίκο Παγιωτέλη. Ο Ερνέστο Βαλβέρντε τώρα περιμένει φυσικά μετά την έξοδο του Αριέλ Μπαγάσα από τον αγωνιστικό χώρο τα δύο ακραία χαφ, δηλαδή Κέβιν Μιραλάς και Άλμπερτ Τριέρα, να γίνουν πιο δημιουργικοί. Κάτι το οποίο είχε λείψει στον Ολυμπιακό στους προηγούμενους αγώνες. Επίσης βλέπει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα τη στιγμή που βγαίνει η ΑΕΚ με τρεις επιθετικούς, με Λιμπερόπουλο, Μπαχά και Σκόκο. Έχει δώσει οδηγίες προς τους δύο αμυντικούς χαφ, Μοντέστο και Ουρτάδο. Ένας από τους δύο να είναι πάντα πάνω στον Νίκο Λιμπερόπουλο και να μην τον πιάνει ένας εκ των στόπερ. Μάλιστα, δεν υπάρχει offside εδώ στο Τζεμπούρ. Είναι έτοιμος να μπει στην περιοχή ο Αλγερινός με τον Μανολά μπροστά του. Ξεφεύγει ο Τζεμπούρ. Πλασάρι! Τι γκολ ήταν αυτό από τον Αλγερινό! Δεύτερο προσωπικό και τέταρτο για τον Ολυμπιακό. Αυτό δεν μπορούσε να μην το πανηγυρίσει. Είδατε την αντίδρασή του. Ξέφυγε από τον Μανολά και έστειλε την μπάλα συστημένη στο γάμα της εστίας του Σεβάστιαν Σάχα. Περίληπος απλά τη μάζεψε από τα δίχτυα του. 4-0 ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ με το δεύτερο προσωπικό γκολ του Τζεμπούρ, ο οποίος τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος, ο πρώτος βοηθός. Ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του Σάχα για να κάνει το 4-0, μετατρέποντας το ντέρμπι σε περίπατο για τον Ολυμπιακό. Στράτο. Ήταν ένα θαυμάσιο γκολ από το Τζιμπούρ. Πολύ ωραίο ξεμαρκάρισμα. Αποφεύγει, βλέπουμε εδώ τον Μανολά. Και πριν προλάβει σε δεύτερο χρόνο ο Μανολάς θα προσπαθήσει να τον ανακόψει. Εξαπολύει το δεξί σουτ με το δεξί και εκτελεί τον Σάχα. Πλέον η νίκη του Ολυμπιακού, προδιαγραφόμενη, παίρνει διαστάσεις μεγάλου θριάμβου. Όπως δείχνουν τα πράγματα, ο Ολυμπιακός θα σημαδέψει την κατάκτηση του εφετινού τίτλου με μια πολύ μεγάλη νίκη στο ντέρμπι με την ΑΕΚ. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος απέχει λιγότερο από μισή ώρα από το 38ο πρωτάθλημα της ιστορίας του και 13ο τα τελευταία 15 χρόνια. Ο Μανιάτης τώρα στο πλάγιο, ενώ οι φίλοι των Ερυθρολεύκων κάνουν τη δική τους φασαρία στην κερκίδα, αποθεώνοντας τους παίκτες τους για αυτό το 4-0. Κίτρινη τώρα στο Τζεμπούρ. Ο Τζεμπούρ, ο οποίος είχε σκοράρει και με τον Πανιόνιο κόντρα στην ΑΕΚ, δύο διαδοχικές χρονιές μάλιστα. Κάτι έχει με τις πρώην ομάδες του ο Αλγερινός, ο οποίος όταν είχε μετακομίσει από τον Ατρόμητο στον Πανιόνιο, την πρώτη χρονιά που βρήκε μπροστά τον Ατρόμητο, έχει σκοράρει ξανά με τη φανέλα του Πανιωνίου. Ο Σκόκο κάνει από τον Παπαδόπουλο. Πανχωρεί το πλάγιο ο Αργεντινός. Η ΑΕΚ, η οποία έχει προδοθεί από την άμυνά της, έχει τη δεύτερη καλύτερη επίθεση με 42 γκολ, αλλά
μέτρια άμυνα. Είχε δεχτεί 29 πριν να ξεκινήσει η αναμέτρηση. Φτάνει τα 33 τώρα με τα 4 που έχει δεχτεί από τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που απέχει ένα γκολ από την ευρύτερη επικράτησή του φέτος στο πρωτάθλημα. Είχε κάνει 5-0, είχε κάνει το 5-0 κοντά στον Πανιόνιο εδώ στο φαλερικό γήπεδο. Την ένατη αγωνιστική, αμέσως μετά την ήττα από τον Παναθηναϊκό 2-1, είχε επιβληθεί 5-0 του Πανιονίου. Και δείχνει ότι συνέρχεται με τον καλύτερο τρόπο από την ήττα στην Τούμπα, 2-1 από τον ΠΑΟΚ. Ο Ματέος για τον Λιμπερόπουλο. Σε φεύγει ο Λιμπερόπουλος, παίρνει φάουλ τελικά από Ριέρα και Ουρτάδο. Στο 65 είμαστε, 25 λεπτά ακόμη. 4-0 ο Ολυμπιακός ΑΕΚ. Ο Ματέος για τον Νασούτη. Παλιά από τον Αργεντίνο για τον Μπαχά. Νικητής σε όλες τις μονομαχίες σήμερα ο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Και απέναντι στον Μπαχά και απέναντι στον Σκόκο. Ο Αβραάμ Παπαδόπουλος από τους καλύτερους του Ολυμπιακού απόψε. Λαγός αλλάζει με τον Σκόκο. Δεν βρίσκει άλλη λύση παρά να σουτάρει στην αγκαλιά του Πάρντο, ο οποίος έβρεσε στην αριστερή του γωνιά. Για να δούμε πώς υποδέχθηκαν οι δύο προπονητές στο τέταρτο γκολ. Πρώτος στον πάγκο της ΑΕΚ και στον Μίλτο Θεοδοσίου. Μίλτο. Ο Μανόλο Χιμένεθ μιλάει με τον συνεργάτη του τώρα. Κάλεσε στον πάγκο τον Νέιθαν Μπέρς, ο οποίος θα αποτελέσει τη δεύτερη αλλαγή για την ΑΕΚ. Πάντως σίγουρα μέσα του Μανόλο Χιμένεθ μάλλον αισθάνεται χειρότερα από όλους, γιατί δεν ξεχνάμε ότι ο Τσιμπούρ λόγω του επεισοδίου που είχαν με τον προπονητή της ΑΕΚ αποχώρησε από την ΑΕΚ. Αυτή ήταν η αφορμή και μάλιστα ο Γαλλοαλγερινός τιμωρεί τώρα την πρώην ομάδα του με 2 γκολ στο σημερινό παιχνίδι. Και ουσιαστικά έφυγε από την ΑΕΚ τσάμπα, όπως λέμε λαϊκά, έτσι. Ακριβώς. Υπήρξε βέβαια μια οικονομική συμφωνία μεταξύ των δύο ομάδων. Λύθηκε το συμβόλαιό του, κοινή συνενέση. Αυτό ήθελαν και οι δύο πλευρές και έτσι ο Τζιμπούρ βρέθηκε στον Ολυμπιακό. Ο Τζιμπούρ, ο οποίος τώρα μοιράζει στον Φουστέρ, ξανά στον Αλγερινό. Είναι στην περιοχή ο Μιραλάς και ο Φουστέρ. Κρατάει ο Τζιμπούρ, μοιράζει έξω στον Μανιάτη. Σηκώνει αυτό στο κεφάλι, αλλά δεν μπορεί να περάσει από τον Λαγό. Επιμένει πάντως ο Ολυμπιακός με τον Μοδέστο. Ο Κορσικανός για τον Μανιάτη. Προλαβαίνει και γυρίζει χαμηλά. Αυτή τη φορά ο Ματέος είναι στη σωστή θέση και απομακρύνει. Πάμε και στον Νίκο Παγιωτέλη. Νίκο. Νομίζω ότι πλέον το μοναδικό πρόβλημα για τον Ερνέστο Βαλβέρδε είναι σχετικά με το ποιον θα χρησιμοποιήσει σαν δεύτερη και σαν τρίτη αλλαγή. Καθώς ο Ισπανός τεχνικός του Ολυμπιακού πλέον είναι σαφέστατα πιο ήρεμος μετά και το τέταρτο γκολ, παρά τις αρχικές ανησυχίες όταν και έβλεπε την ΑΕΚ να αγωνίζεται με 3 επιθετικούς. Μάλιστα. Ο Τζιμπούρ χωρίς αμφιβολία είναι το πρόσωπο του σημερινού ντέρμπι. Δεν είναι μόνο τα 2 γκολ, είναι και η πολύ καλή απόδοσή του. Είναι και η επιστροφή του απέναντι στην προηγούμενη ομάδα του. Ο Τζιμπούρ, ο οποίος είναι ο 27ος παίχτης στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου που έχει μετακινηθεί από ΑΕΚ στο Ολυμπιακό και αντίστροφα. Βεβαίως κανείς δεν έχει αμφισβητήσει ότι ο Τζιμπούρ είναι ένας πολύ σπουδαίος παίχτης. Το πρόβλημα είναι αλλού. Το πρόβλημα είναι στο χαρακτήρα του καθαρά. Αλλά θα έλεγα ότι αυτό που πρέπει να κάνει μια ομάδα είναι να τον αξιοποιήσει. Κάτι που δεν έκανε η ΑΕΚ και που σίγουρα κάνει ο Ολυμπιακός μέχρι στιγμής. Και οι απαντήσεις δίνονται μέσα στο γήπεδο. Η προϊστορία έτσι κι αλλιώς ήταν υπέρ του Ολυμπιακού από την περίοδο 1930-1931 που έπαιξαν. Να δούμε εδώ τον Μιραλάς. 3 απέναντι σε 3. Ο Βέλγος κρατάει για το 5-0. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει το θαυμαστικό στην εύκολη επικράτηση του Ολυμπιακού. Ξεκίνησε και τελείωσε μόνος του τη φάση και σπέβδει να χαθεί στις αγκαλιές των συμπαικτών του για το 5-0 με το 13ο προσωπικό του γκολ στη σεζόν και 10ο στο Καραϊσκάκι. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζουν μέσα του Ολυμπιακού. Κανένας δεν περίμενε πριν ξεκινήσει το παιχνίδι ότι θα μετατραπεί σε έναν υγιεινό εύκολο περίπατο για τον Ολυμπιακό. 5-0 Ολυμπιακός ΑΕΚ και έχουμε ακόμη δρόμο μπροστά μας. Κοιτάξτε πόσο ωραία κινείται ο Μιραλάς.
Βέβαια το ανοίγει δρόμο και ο Τζεμπούρ που κάνει κίνηση. Παίρνει την μπάλα στο αριστερό και με πλασέ νικάει τον Σάχα στην αριστερή του γωνιά για το 5-0. Ολυμπιακός ΑΕΚ 5-0. Στη φάση ο Μιραλάς ψάχνει τρόπο, ψάχνει να βρει στήρι. Φαντάζομαι με Μίλτο Θεοδοσίου περίληπος ο Χιμένεθ έτσι σίγουρα όταν έλεγε ότι φοβάται μήπως εφησυχάσουν οι παίκτες του μετά την πρόκληση του τελικού του κυπέλου. Δεν περίμενε κάτι τέτοιο. Τελικά αποδείχτηκε ότι κάπως χαλάρωσαν μετά την πρόκληση του τελικού του κυπέλου. Από εκεί και έπειτα η αντίδρασή του ήταν να γυρίσει στον πάγκο, να μιλήσει πάλι με τους συνεργάτες του. Ουσιαστικά δεν ξέρει πώς να αντιδράσει πλέον μετά τα 5 γκολ του Ολυμπιακού. Έβαλε στο παιχνίδι τώρα τον Πέρση να αγωνιστεί δεξιά στη θέση του Μίτσελ. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Περιμένει, έχει ακόμη μια αλλαγή βεβαίως, την τρίτη αλλαγή, να δούμε ποια θα είναι αυτή. Από εκεί και έπειτα βλέπει τους παίκτες του δεν μπορούν να αντιδράσουν και αυτό είναι που μέσα του ουσιαστικά τον πειράζει πάρα πολύ. Από αυτό εδώ το πλάνο μπορούμε να δούμε την ωραία κίνηση του Τζεμπούρ που παρασύρει την άμυνα της ΑΕΚ, στέλνει δύο παίκτες πάνω του, ανοίγει το διάδρομο για τον Μιραλάς και ο δεινός σκόρερ που ονομάζεται Κέβιν Μιραλάς, ο οποίος κάνει την καλύτερη σεζόν της καριέρας του, δεν έχει πρόβλημα να νικήσει τον Σάχα για το 5-0. Θα πρέπει να αρχίσουμε, Στράτο, να ψάχνουμε τα κοιτάπια μας για ρεκόρ, έτσι. Ναι, πάμε για ρεκόρ σήμερα. Και βέβαια δεν ξεχνάει κανένας εκείνη την αποφράδα μέρα, το 6-0. Συνδυάστηκε βεβαίως και με το μεγάλο δυστύχημα, τη μεγαλύτερη τραγωδία στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Αυτό το 6-0 το 81 είναι η ευρύτερη νίκη του Ολυμπιακού εναντίον της ΑΕΚ. Το σουτ που γίνεται 6-0. Ο Χολέμπας το έψαχνε και το βρήκε τελικά. 6-0. Ο Ολυμπιακός σοφαρίζει την ευρύτερη νίκη του απέναντι στην ΑΕΚ. Ένα ρεκόρ που κρατούσε 30 χρόνια. 6-0 ο Ολυμπιακός με τον Χολέμπας με το αριστερό μέσα από την περιοχή να νικά τον Σάχα για έκτη φορά και να γράφει στην ιστορία την σημερινή ημέρα. Κοιτάξτε πως απλά τον παρακολουθούν οι αμυντικοί της ΑΕΚ. Αυτός λύσεται και δεν ήταν καν εφηδιασμός, έτσι στημένη μπάλα ήταν και υπήρχε όλος ο κόσμος μπροστά από τον Χολέμπας, και ο Λιμπερόπουλος και ο Ματέος, δεν μπορεί να τον κόψει κανείς. Και κοιτάξτε πόσο ο Γερμανός σημαδεύει με ωραίο τρόπο την αριστερή γωνιά του Σάχα για το 6-0. Ο Ρόμενταλ τώρα είναι έτοιμος να περάσει στη θέση του Τζεμπούρ, ο οποίος θα αποθεωθεί, όπως είναι λογικό, από τους φίλους του Ολυμπιακού. Πάμε ξανά στους δύο πάγκους. Δεν ξέρω, μην το Θοδοσίου, λογικά δεν πρέπει να έχει λόγια, όχι με έτσι. Ακριβώς, πλέον δεν έχει λόγια, είναι πάρα πολύ απογοητευμένος. Γυρνάει στον πάγκο, μιλάει στους αναπληρωματικούς τους συνεργάτες του, αλλά δεν μπορεί να αντιδράσει, είναι πάρα πολύ απογοητευμένος. Αν δείτε το πρόσωπό του ειλικρινά, δεν μπορώ να το περιγράψω. Αυτή βέβαια δεν είναι μόνο η ευρύτερη νίκη, είναι και η πρώτη νίκη του Βαλβέρντε απέναντι στον Χιμένεθ. 3-3 μέτρα για ο Χιμένεθ απέναντι στον Βαλβέρντε. Ήταν πληρωμένη απάντηση, τα λέγαμε σήμερα. Πάμε και στον Νίκο Παγιοντέλη. Ακριβώς η μεγαλύτερη νίκη του Ολυμπιακού τα τελευταία χρόνια, όπως είπατε και εσείς, η πρώτη του Ερνέστο Βαλβέρντε κόντρα στον Μανόλο Χιμένεθ, ο Ισπανός, ο οποίος αν και είναι το σκορ 6-0 δεν έχει κάτσει πάνω από 2 λεπτά στον πάγκο. Σίγουρα είναι από τις πιο ευτυχισμένες μέρες της ζωής του και παρόλα αυτά ο ίδιος επιλέγει να μην το δείξει, καθώς τίποτα δεν τελειώνει μέχρι να ολοκληρωθεί φυσικά ο αγώνας. Ο Βαλβέρντε, ο οποίος μέχρι το μάτσο του πρώτου γύρου είχε το 3-3 απέναντι στην ΑΕΚ, έχοντας από την προηγούμενη θητεία του στον Ολυμπιακό 2 νίκες και μια ισοπαλία, αλλά και αυτή η ισοπαλία στο τελικό του κυπέλου ήταν σαν νίκη, μιας και ο Ολυμπιακός είχε κατακτήσει τότε το κύπελο στα πέναλτι σε εκείνο το συγκλονιστικό τελικό. Αυτή ήταν από τον Χιμένεθ το πρώτο γύρο, ήταν και η πρώτη που γνώρισε από την ΑΕΚ ο Βαλβέρντε, ο οποίος σήμερα με αυτό το 6-0 πετυχαίνει την πρώτη και ευρύτερη νίκη επί του φίλου του, Μανόλο Χιμένεθ. Βέβαια, εδώ υπάρχει ένα μαρκάρισμα επί του Μανολά. Για να δούμε εδώ στον αέρα, ο Ριέρα. Κίτρινη κάρτα στον Ισπανό, καθώς έβαλε το χτύπημα. Έβαλε το αριστερό του χέρι στο πρόσωπο του Ριέρα. Ακριβώς, του Μανολά. Ο Ριέρα στο πρόσωπο του Μανολά θα δεχτεί την κίτρινη κάρτα. Είναι η τέταρτη κίτρινη που δείχνει ο Παπορίδης.
Ξανά το έκτο γκολ του Ολυμπιακού. Με το αριστερό ο Κολέμπας, ο Ματέος τσίπησε, όπως λέμε ποδοσφαιρικά, στην προσποίηση. Κοντοστάθηκε λίγο, βρήκε τον διάδρομο ο Κολέμπας, δεν πήγε πάνω του δυνατά και ο Λιμπερόπουλος με δυνατό αριστερό σουτ νίκησε τον Σάχα για έκτη φορά. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος φαινόταν να έχει ρίξει ρυθμό μετά το πρώτο ημίχρονο με ένα καταιγιστικό τέταρτο. Και εδώ ετοιμάζεται ο Ολυμπιακός να ολοκληρώσει τις αλλαγές του. Ο Πάντελιτς στη θέση του Κέβιν Μιραλάς. Ο Μιραλάς, ο οποίος έφτασε τα 13 γκολ και έχει και το εξαιρετικό στατιστικό. Ο Κέβιν Μιραλάς, τον οποίο βλέπουμε εδώ να σκοράρει για πέμπτη φορά για τον Ολυμπιακό. Και τα 13 γκολ που έχει πετύχει ο Μιραλάς είναι με σουτ. Δεν έχει πετύχει ούτε ένα με κεφαλιά, με φάουλ ή με πέναλτι. Και μπαίνει τώρα ο Πάντελιτς, ο οποίος είναι ο πιο εύστοχος παίκτης του πρωταθλήματος. Βάζει γκολ ανά 4 προσπάθειες. Στο 75ο λεπτό βρισκόμαστε. Ολυμπιακός ΑΕΚ 6-0. Ο Ριέρα θα προλάβει. Ο Πάντελιτς κάνει κίνηση μέσα στην περιοχή. Ο Ριέρα ξεφεύγει από τον Μανολά και μοιράζει με ωραίο τρόπο στον Φουστέρ. Ισπανός έξω για τον Ουρτάντο, αυτός πιο πίσω στο Χολέμπας. Ο Χολέμπας, ο οποίος πέτυχε το πρώτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Θέλει να βρει τον Ριέρα πιο γρήγορα όμως ο Μανολάς, ο οποίος αφήνει την μπάλα να καταλήξει έξω. Υπάρχουν 15 ακόμη λεπτά μέχρι να συμπληρωθούν τα 90. Και βεβαίως ουδής μπορεί να παραβλέψει και τα σοβαρά λάθη του Μανόλο Χιμένεθ στο σημερινό παιχνίδι. Πρέπει να μιλήσουμε και για αυτά. Όπως σημαντική ήταν η συμβολή του για την νίκη της ΑΕΚ επί του ΠΑΟΚ την περασμένη Τετάρτη. Υπήρξαν σοβαρά λάθη στις επιλογές του, έστω και από αυτούς τους παίκτες τους οποίους είχε. Σκόκο τώρα για το γκολ της τιμής για την ΑΕΚ, αλλά ο Παπαδόπουλος θα τον κόψει. Πέφτουν 3 επάνω και ο Χολέμπας θα απομακρύνει. Σίγουρα έχουμε πει στράτο ότι οι προπονητές κρίνονται εκ των αποτελεσμάτων και μία ήττα με το ευρύτατο 6-0 δεν θα περάσει έτσι. Συμπεριλαμβάνει και τον προπονητή βεβαίως, με πρώτο και κυριότερο λάθος του την τοποθέτηση του Μανολά. Ο Λιμπερόπουλος τώρα περνάει στην περιοχή. Ο Λιμπερόπουλος τελευταία στιγμή πηγαίνει πάνω του ο Μέλμπεργκ και ο Πάρτο δεν προλαβαίνει πολύ κάτω κόρνερ. Λοιπόν, ο Μανολάς του έχει δείξει ότι δεν μπορεί να το παίρνει σε αυτή τη θέση. Και από εκεί κυριολεκτικά από τη δεξιά πλευρά ο Ολυμπιακός έστησε πάρτι. Όπως και από την άλλη πλευρά, από τα πλάγια, όπως και από τα στημένα. Γενικώς ο Ολυμπιακός ήταν ο απόλυτος κυρίαρχος του παιχνιδιού σήμερα, απέναντι σε μια ΑΕΚ η οποία απλά δεν υπήρχε. Ο Πάρντο βγαίνει και με γροθιές απομακρύνει. Η μπάλα δεν φεύγει όμως από την περιοχή. Ο Μπέρς έχει επάνω του τον Φουστέρ. Καθυστερεί ο Αυστραλός. Τελικά γυρίζει, απομακρύνει ο Χολέμπας και ο Παπαδόπουλος πιο μακριά. Ρόμενταλ τώρα στο άδειο γήπεδο. Είναι γρήγορος ο Δανός. Απέναντι είναι ο Πάντελιτς. Επιμένει ο Ρόμενταλ. Θέλει να κινηθεί μόνος του. Τελικά αναγκάζεται να σταματήσει καθώς πήγαν δύο παιδιστολοί της ΑΕΚ πάνω του. Ο Λαγός και ο Νασούτη. Γλίστρισε. Απέναντι περίμενε ο Πάντελιτς, αλλά καθυστέρησε ο Δανός. Η αλήθεια είναι ότι όταν το σκορ φτάνει σε τέτοια επίπεδα είναι δύσκολο και οι ποδοσφαιριστές είναι συγκεντρωμένοι τόσο του Ολυμπιακού όσο και της ΑΕΚ βέβαια. Με τι κουράγιο να παίξει στο υπόλοιπο διάστημα. Ο Μανολάς τώρα. Ο Πάντελιτς πιέζει ψηλά. Ο Ολυμπιακός δεν δείχνει να αρκείται σε αυτό το 6-0. Ο Λαγός για τον Καφέ. Η αλήθεια είναι, Μίλτο Θεοδοσίου, ότι αυτός ο ρόμβος σήμερα δεν της βγήκε της ΑΕΚ. Αυτό το 4-4-2 άφησε πολλά κενά, κυρίως στα πλάγια, έτσι. Ακριβώς, δεν πήγε καθόλου καλά. Έλειπε βεβαίως και ο Μάκος που ήταν ένα πολύτιμο εργαλείο σε αυτό το ρόμβο. Λείπει και ο Δέλλας από την άμυνα, που είναι ο ηγέτης και καθοδηγητής της άμυνας και των υπολείπων παικτών. Από εκεί και έπειτα φάνηκαν τα κενά στα πλάγια. Άλλαξε μια-δυο φορές κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού σε 4-2-3-1, αλλά ήταν ήδη αργά γιατί η ΑΕΚ δέχτηκε 2-3 γκολ μέσα στα πρώτα 20 λεπτά. Οπότε δεν μπορούσε να αντιδράσει άμεσα.
είναι αυτό το... Να δούμε τη φάση τώρα με τον Burns, ο οποίος ξεπερνάει το Χολέμπας αλλά χάνει τελικά. Πέρασε αλλά άφησε πίσω το βασικό, την μπάλα. Υπάρχει φάουλ που κάνει ο Αυστραλός. Είχε ένα καταστροφικό πεντάλεπτο στο πρώτο ημίχρονο η ΑΕΚ. Μέσα σε 5 λεπτά δέχτηκε 2 γκολ και 3 μέσα σε 9 λεπτά στο δεύτερο, από το 61 μέχρι το 70. Η ΑΕΚ, η οποία είχε σε 5 παιχνίδια εκτός έδρας 4 νίκες στο δεύτερο γύρο, αλλά δέχεται 6 γκολ εδώ στο Γιώργος Καραϊσκάκης από τον Ολυμπιακό. Ο Ριέρα πίσω για τον Ουρτάδο. Αυτός αλλάζει για τον Μανιάτη. Θα προλάβει ο Γιάννης Μανιάτης. Ζητάει ο Πάντελιτς και παίρνει. Θέλει να περάσει με τα κουνάκι την μπάλα για τον Φουστέρ, δεν του πιάνει. Μπαχά. Ο Μαροκινός. Ο Σκόκο, ενώ χωλαίνει ο Ρόμεταλ. Ο Λιμπερόπουλος με φάλτσο δίπλα από τα δοκάρια του Πάρντο. Στο 80, δεν ξέρω Στράτο, διόρθωσέ με, ίσως είναι και η καλύτερη στιγμή της ΑΕΚ στο παιχνίδι. Ναι, αυτή είναι, ναι. Ξανά με φάλτσο ο Λιμπερόπουλος, μακριά όμως από την αιστεία του Πάρντο. Ο Ρόμενταλ, ο οποίος πλήστρισε νωρίτερα στην προσπάθεια που έκανε να βγάλει την κόντρα και δείχνει να κουτσένει. Μάλλον δεν μπορεί να συνεχίσει, αυτό σημαίνει ότι ο Ολυμπιακός θα μείνει με 10 τα επόμενα 10 λεπτά που απομένουν μέχρι τη λήξη, είναι οι όποιες καθυστερήσεις, δεδομένου ότι ο Βαλβέρντε έχει κάνει και τις 3 αλλαγές. Εδώ και ο Χιμένεθ θα κάνει την τρίτη του αλλαγή, ο Έτερ στη θέση του Σκόκο στο 81. Έτσι κλείνουν οι αλλαγές και για τους δύο coach. Ο Ρόμενταλ πάντως κυνηγάει τη φάση εδώ, θα χάσει από τον Νασούτη. Μπήκε ο Δανός δυνατά στη φάση. Δείχνει να ξεπερνάει τουλάχιστον προσωρινά το πρόβλημα που του δημιουργήθηκε. Ο Ουρτάδο αλλάζει για τον Χολέμπας. Ζητάει ο Ριέρα και ο Πάντελιτς, κρατάει ο Γερμανός για τον Ριέρα τελικά. Θα χάσει ανάμεσα σε 2, ο Μανολάς θα του κλέψει μετά την παρέμβαση και του Μπέρνς. Για τον Νασούτη τώρα ανεβαίνει να τον πιέσει ψηλά. Ο Φουστέρ, ξεφεύγει ο Αργεντινός. Ο Μπαχά για τον Καφέ, αυτός τον Μπέρνς κάνει λάθος όμως στο 1-2. Ο Καφές κυνηγάει τη φάση μαζί με τον Φουστέρ. Διόπ κάνει κίνηση ο Μπέρνς, ο οποίος είναι γρήγορος, βγαίνει στην πλάτη του Μέλμπερ. Θέλει να μπει στην περιοχή ο Αυστραλός με τον Σουηδό μπροστά του. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω τελικά καθώς δεν υπήρχε κανείς να βοηθήσει. Γλιστράει, επιμένει πάντως. Τραβιέται στο πλάι. Θα χάσει τελικά από τον Χολέμπας. Έχει πάρει 3-4 προσπάθειες ο Μπέρνς, αλλά τις έχει αφήσει στη μέση. Τις έχει αφήσει ημιτελής. Είναι πεσμένος κάτω ο Μέλμπεργκ από την προηγούμενη σύγκρουσή του. Ξαναβλέπουμε εδώ τη μονομαχία του Μπέρνς με τον Χολέμπας. Με τον Χολέμπας και εδώ ο Μέλμπεργκ συγκρούστηκε με τον Έντερ. Με τον Έντερ που δέχεται από πίσω το μαρκάρισμα του Έντερ. Ο Βραζιλιάνος, ο οποίος δεν έχει καταφέρει να προσαρμοστεί στην ΑΕΚ. Καμία σχέση με τον παίκτη που βλέπαμε στον Αστέρα Τρίπολης. Τον πολύ καλό παίκτη που αγωνιζόταν στην Τρίπολη. Εδώ η ΑΕΚ ένα μακρινό σουτ. Γλίστρισε κιόλας ο Έντερ. Άστοχο σουτ εύκολα για τον Πάρτο. Ο Πάρτο, ο οποίος πέρασε ένα από τα πιο ήσυχα βράδια της καριέρας του. Η ΑΕΚ δεν του έβαλε δύσκολα. Αντίθετα, έχω την αίσθηση ότι ο Σάχα θα θυμάται για πολλά χρόνια αυτό το μάτς. Καθώς αναγκάστηκε 6 φορές να μαζέψει την μπάλα από τα δίχτυα του. Χολέμπας. Αν ανατρέξουμε στο μπλοκάκι των σημειώσεων που έχουμε μέχρι τώρα στο παιχνίδι, σε αυτά τα 83-84 λεπτά, βγαίνει ένα αξιοπερίεργο στοιχείο. Υπάρχουν 6 γκολ. Υπάρχει ένα ακυρωθέν γκολ σωστά του Καφέ με κεφαλιά στο 33.
Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία του Χολέμπα στο 55 και ένα μακρινό σουτ πριν από λίγο που είδαμε του Λιμπερόπουλου. Αυτές είναι όλες οι ευκαιρίες, δηλαδή 9, εκ των οποίων τα 6 είναι γκολ. Πάντως πρέπει να είναι η πρώτη φορά που στο ελληνικό πρωτάθλημα οι ευκαιρίες είναι λιγότερες από τα γκολ. Ναι, ακριβώς. Άδειο γήπεδο τώρα για τον Φουστέρ, ο Μανολάς τρέχει πάνω του. Ο Ισπανός θα κρατήσει. Θέλει να περάσει για τον Πάντελιτς, πιέζεται από τον Καφέ και βγαίνει από την περιοχή. Ο Σέρβος έξω για τον Ριέρα. Ο Ουρτάδο είναι στο ημικύκλιο της περιοχής. Ο Φουστέρ θέλει να ξεφύγει από τον Διόπ. Φάουλ. Ο Σενεγαλέζος, ο οποίος εδώ βλέπετε πως τραβάει από τη φανέλα τον Φουστέρ. Έχει υποπέσει σε 4-5 φάουλ ο Διόπ τραβώντας την φανέλα του Φουστέρ. Πάντως και σε αυτή τη φάση ο Μανολάς παρέδωσε τη μάχη ανεφόρων από τη δεξιά πλευρά της άμυνας της ΑΕΚ. Έχει φύγει ο Ιμπαγάσα τώρα. Είναι ο Φουστέρ και ο Ρόμενταλ πάνω στην μπάλα. Ο Δανός φαίνεται να έχει πάρει μεργαφόρα για να εκτελέσει το φάουλ ψηλά όμως πάνω από τα δοκάρια του Σάχα. Ο Δανός που δεν μας έχει συνηθίσει σε καλές εκτελέσεις φάουλ. Για να πάμε μια βόλτα στους δύο πάγκους. Στο Μίλτο Θεοδοσίου πρώτα. Ο Μανώλη Χιμένε δεν έχει καθίσει λεπτό, είναι όρθιος, βλέπει τους παίκτες του να μην μπορούν να αντιδράσουν σε αυτό το 6-0. Από εκεί και έπειτα δεν υπάρχει καμία αντίδραση πλέον. Τους ζητάει να είναι ήρεμοι, να προσπαθήσουν να πετύχουν έστω τον γκολ της τιμής. Από εκεί πέρα όμως είναι πάρα πολύ δύσκολο σε αυτό το χρονικό σημείο να μπορέσουν να αντιδράσουν οι παίκτες του. Μάλιστα την ώρα που μπήκε και ο Έντερ στο παιχνίδι του είπε: τι να κάνω, πρέπει να σε βάλω μέσα να παίξεις με το εις βάρος μας 6-0. Ο Χολέμπας κυνηγάει με τον Μανολά, κόρνερ. Πάμε στα γρήγορα και στον πάγκο του Ολυμπιακού, Νίκο Παγιωτέλη. Έχουν ήδη ξεκινήσει τα πανηγύρια, οι πανηγυρισμοί θα μπορούσαμε να πούμε στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο μοναδικός ο οποίος στέκεται ακόμα αγέροχος είναι ο Ερνέστο Βαλβέρδε. Από εκεί και πέρα αυτό το οποίο ουσιαστικά νοιάζει αυτή τη στιγμή τον προπονητή του Ολυμπιακού είναι να μην είναι σοβαρό το χτύπημα του Ντένις Ρόμενταλ. Εντάξει, δικαιωματικά ο Βαλβέρδε δικαιούται να είναι περήφανος για την δουλειά του. Έχει 2 στα 2 σε 2 παρουσίες στο πρωτάθλημα. Οδηγεί τον Ολυμπιακό στην κατάκτηση του τίτλου. Στην προηγούμενη θητεία του είχε πάρει και το κύπελο, είχε κάνει το double. Φέτος έχασε το κύπελο. Έχει κάνει το 3 στα 4 συνολικά, θα λέγαμε. Στα 2 του χρόνια στον Ολυμπιακό. Ο Φουστέρ πηγαίνει στη γωνία και χειροκροτείται από τους φίλους των Ερυθρολεύκων. Αλλάζει με τον Ριέρα. Έξω για τον Ρόμενταλ. Κατεβάζει ο Δανός και μοιράζει για τον Μανιάτη. Ξανά ο Ντένις Ρόμενταλ. Ριέρα. Με αντίθετο πόδι από τα δεξιά. Ο Ρόμενταλ για τον Χολέμπας. Έχει τραβηχτεί στο πλάι ο Μέλμπεργκ. Λάθος από τον Χολέμπα, κόβει ο Λιμπερόπουλος. Ο Μπαχά θα χάσει, ο Λιμπερόπουλος ξανά στη μάχη. Παλεύει με τον Ρόμενταλ, ο οποίος κερδίζει πάνω στη γραμμή ο Μοδέστο. Ζητάει ο Πάντελιτς, δεν περνάει μπάλα όμως από τον Ασούτη. Ο Βαλβέρδε, ο οποίος αποθεώνεται τώρα από τους φίλους του Ολυμπιακού. Λάθος εδώ από τον Έντερ. Παίρνει και ένα προσωπικό στοίχημα. Κερδίζει ο Ερνέστο Βαλβέρδε. Ακόμη και φίλοι του Ολυμπιακού τον είχαν χαρακτηρίσει σαν έναν προπονητή που ξέρει να στείνει, να οργανώνει θαυμάσια την ομάδα, αλλά δεν έχει το χαρακτηρισμό του coach των derby. Απόδειξε ότι τα πιο πολλά φέτος τα έχει χαμένα, τα έχει χάσει, αλλά παίρνει την ρεβάνς του με πανηγυρικό τρόπο απόψε. Ο Μέλμπεργκ τώρα, ενώ απομένουν λιγότερα από 3 λεπτά για το τέλος. Λιμπερόπουλος κρατάει την μπάλα και δεν βρίσκει κανένα συμπαίχτη του ελεύθερο. Αναγκάζεται να γυρίσει πίσω στον Διόπ και αυτός δεξιά για τον Μανολά. Ο Λιμπερόπουλος, ενώ ζητάει ο Μπεν, στον Αυστραλό πηγαίνει μπάλα με τον Μανολά να βγαίνει στην πλάτη του, κάτι που έκανε ελάχιστες φορές σήμερα. Υπάρχει φάουλ νωρίτερα πριν κόψει την μπάλα ο Ουρτάδο.
όταν προσπάθησε να περάσει ανάμεσα σε Ριέρα και Χολέμπας. Ξαναβλέπουμε εδώ την προσπάθεια του Μανολά. Εδώ είναι το φάουλ από τον Ριέρα, καθώς ο Ουρτάδο κόβει την μπάλα. Το έδειξε και ο βοηθός, ο δεύτερος βοηθός, ακριβώς το μέρος που έγινε. Ο Γρηγόρης πάνω από την Ετωλοκαρνανία. Ο Έντερ με φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Ο Μοδέστο είναι αυτός που απομακρύνει σε κόρνερ. Θα διατηρηθεί η πολιορκία στην περιοχή του Ολυμπιακού. Με δεύτερο συνεχόμενο στημένο. Κόρνερ αυτή τη φορά. Η ΑΕΚ η οποία κέρδισε πολλά κόρνερ, αλλά δεν απείλησε καθόλου τον Πάρντο. Ξανά ο Έντερ στη γωνία. Ο Βραζιλιάνος στο δεύτερο δοκάρι και που είναι ο Διόπ, θα πάρει την κεφαλιά από τον Παπαδόπουλο. Ίσως τη μοναδική χαμένη μονομαχία του Αβράμου Παπαδόπουλου σήμερα. Αλλά ο Σανεγαλέζος έστειλε την μπάλα πολλά μέτρα έξω. Πάνω από τα δοκάρια του Πάρντο. Βλέπετε πως σηκώθηκε ψηλά, αλλά δεν καταφέρει να κατεβάσει και την μπάλα. Αργά τώρα ο Πάρντο, ενώ μετράμε αντίστροφα για τη συμπλήρωση των 90. Να δούμε πόση καθυστέρηση θα δείξει ο Μπάρκιολης. Ο Μανολάς ξεφεύγει από τον Ριέρα και παίρνει το φάουλ. Συμπληρώνονται τα 90 λεπτά. Ολυμπιακός 6 ΑΕΚ 0. Και τώρα ο τέταρτος δείχνει 2 λεπτά. Πράγματι δεν είχαμε καθυστερήσεις. Ο Έντερ τώρα για τον Λαγό στην περιοχή. Κάνει κίνηση ο Λιμπερόπουλος. Πλασάρει έξω. Ή μάλλον για να είμαστε πιο σωστοί, είναι out τώρα η μπάλα, καθώς ο Μπαχά που κυνήγησε με τον Χολέμπας δεν κατάφερε να την κρατήσει εντός. Είδε την κίνηση του Λιμπερόπουλου ο Λαγός. Του Ολυμπιακού βρήκαν ένα στον αγωνιστικό χώρο. Ακόμη και για να πανηγυρίσουν το 38ο πρωτάθλημα στην ιστορία του Ολυμπιακού. Σε λίγο μπαίνουμε στο δεύτερο και τελευταίο λεπτό των καθυστερήσεων. Εμφαντικό 6-0 του Ολυμπιακού επί της ΑΕΚ. Λάθος που κάνει ο Ρόμενταλ, θα διορθώσει ο Παπαδόπουλος, θέλει να βγάλει και την μπάλα για τον Ριάρα, αλλά είναι πίσω ο Ισπανός. Ο Μανολάς για τον Καφέ. Διόπ. Ο Ολυμπιακός με 3 γκολ σε κάθε ημίχρονο. Πάμε στον πάγκο του Ολυμπιακού και στον Νίκο Παλιωτέλη. Τα πανηγύρια ήδη έχουν ξεκινήσει στον πάγκο. Όλος ο πάγκος είναι όρθιος και πανηγυρίζει με τα μπουκάλια του νερού που έχουν εδώ πέρα. Έχουν ξεκινήσει, θα μπορούσαμε να πούμε, τα προϊόντα για ένα σπουδαίο, όπως αποδείχθηκε, πρωτάθλημα. 38ο για τον Ολυμπιακό. Μάλιστα, τα μπουκάλια του νερού παίζουν τον ρόλο της σαμπάνιας προσωρινά εκεί στον πάγκο του Ολυμπιακού, που όλοι πανηγυρίζουν. Και βλέπουμε από εδώ ψηλά που βρισκόμαστε και τον Ιμπαγάσα που το χαίρεται παραπάνω. Είναι το πρώτο πρωτάθλημα της καριέρας του. Ο Διόπ. Τελευταίες στιγμές του παιχνιδιού. Η σέντρα του Διόπ δεν θα περάσει, όπως θα κερδίσει ο Λαγός. Έχουν συμπληρωθεί και τα 2 λεπτά των καθυστερήσεων. Και αυτό είναι το τέλος. Ο Ολυμπιακός είναι πρωταθλητής Ελλάδος για 38η φορά στην ιστορία του. Και όλοι πηγαίνουν να πανηγυρίσουν το 38ο πρωτάθλημα του Ολυμπιακού, 13ο τα τελευταία 15 χρόνια, με τον Ολυμπιακό να κάνει αυτό το εμφατικό, υποφατικό θα λέγαμε 6-0 επί της ΑΕΚ. Ο Τζεμπούρ άνοιξε το σκορ στο δεύτερο λεπτό, ο Μέλμπεργκ στο 7 έκανε το 2-0, στο 20 ο Φουστέρ το 3-0, για να πάρουν σκητάλη και οι υπόλοιποι μετά, ο Μιραλάς, ο Τζεμπούρ, ο Χολέμπας, για να κάνουν το 6-0. Μια αγκαλιά, όλοι οι παίκτες του Ολυμπιακού πανηγυρίζουν το πρωτάθλημα. Ξεχωριστοί πανηγυρισμοί και για τον Ερνέστο Βαλβέρντε. Από την άλλη κατήφια στην ΑΕΚ, και είναι λογικό. Βλέπετε εσείς τους παίκτες του Ολυμπιακού, και τον Μοδέστο και τον Φουστέρ. Δύο παίκτες που άκουσαν πολλά, κυρίως ο Ισπανός στην αρχή, για την μονή του Βαλβέρντε, στην χρησιμοποίησή του. Από την άλλη ο Μοδέστο, πολυεργαλείο, θα λέγαμε, έχει παίξει και αμυντικός μέσος και στόπερ και δεξιός μπακ. Έκανε τα πάντα εφέτος στον Ολυμπιακό.
Και έτσι 3 αγωνιστικές πριν το τέλος οι ερυθρόλευκοι κατακτούν το πρωτάθλημα. Βλέπετε εδώ τους σκόρερ σε αυτό το 6-0 για τον Ολυμπιακό. Αυτό το 38ο πρωτάθλημα από τότε που υπάρχει ελληνικό πρωτάθλημα ποδοσφαίρου είναι σημαντικό για τον Ολυμπιακό, δεδομένου ότι πλέον συμπληρώνει 38 τίτλους πρωταθλητή, ενώ όλες οι υπόλοιπες ομάδες που έχουν καταφέρει να φτάσουν στον τίτλο του πρωταθλητή έχουν 37. Είδατε και το καθιερωμένο, το γνωστό όλε από τους παίκτες του Ολυμπιακού προς τους φίλους τους εκεί που βρίσκονται στην θύρα 7 και πηγαίνουν απέναντι τώρα με τον Πάρντο πρωτεργάτη και τους Μοδέστο και Μέλμπεργκ. Βεβαίως πρέπει να το επισημάνουμε και αυτό. Όλα σήμερα κύλησαν μέσα σε ένα υποδειγματικό περιβάλλον και σε μια θαυμάσια ατμόσφαιρα. Δεν έπεσε ούτε άναψε ούτε μία φωτοβολίδα στο γήπεδο. Αυτά γιατί τα λέμε. Βέβαια επισημαίνουμε το αυτονόητο που πρέπει να γίνεται στα γήπεδά μας, αλλά δυστυχώς για τα γήπεδά μας πρέπει να επισημαίνεται αυτό, υπό την έννοια ότι τελικά άμα θέλουμε μπορούμε. Λοιπόν, να κάνουμε εμείς μια σύντομη διακοπή και να επιστρέψουμε σε λίγο για την αποφώνησή μας από το Καραϊσκάκι και να έχουμε και κάποιες δηλώσεις πρωταγωνιστών.